Καλημέρα, παιδιά. Τα καταφέραμε, επιτέλους μαζευτήκαμε. Λοιπόν, πριν πούμε το οτιδήποτε άλλο, να πούμε λίγο τι θα κάνουμε σήμερα. Ποιοι είμαστε εμείς και τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ. Λοιπόν, εγώ είμαι η Τάνια. Είχα έρθει μαζί με τον κύριο Κώστα που είναι πίσω, βλέπετε, και είναι ο χειριστής του Pepper που θα σας συστηθεί σε λίγο. Και έχουμε μαζί μας και τον κύριο Λάζαρο, ο οποίος τραβάει πάρα πολύ όμορφες φωτογραφίες. Τι θα κάνουμε όμως σήμερα. Σήμερα, όπως βλέπετε, δεν θα κάνουμε ένα κλασικό μάθημα, έτσι. Θα κάνουμε ένα περιβαλλοντικό εργαστήριο και θα μάθουμε... Γιάννη, σε λίγο θα το δούμε, εντάξει. Να δούμε λίγο πρώτα σαν ομάδα τι θα κάνουμε σήμερα. Παναγιώτη. Θα σου δώσω το λόγο, Παναγιώτη, σε λίγο. Να πούμε λίγο τι θα κάνουμε πρώτα, να βάλουμε κάποιους κανόνες και μετά ξεκινάμε και δίνω το λόγο σε όλους και σε όλες. Λοιπόν, θα ασχοληθούμε με το φυσικό περιβάλλον της περιοχής σας, του Δήμου Βοήου, τα δάση, τα λιβάδια, τα βουνά, τα ζώα, τα πουλιά, και γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα προστατεύουμε. Και σε αυτή μας την προσπάθεια σήμερα θα μας βοηθήσει και ο Pepper. Τώρα, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να κάνουμε μία συμφωνία, για να είμαστε όλοι και όλες καλά. Πρώτα απ' όλα, θα ήθελα, επειδή σε αυτό το εργαστήριο, είπαμε δεν είναι κλασικό μάθημα, θα χρειαστεί να συζητήσουμε όλοι και όλες, έτσι, να πούμε τη γνώμη μας. Να παίξουμε διάφορα παιχνίδια, να κινηθούμε στο χώρο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε συντονισμένοι και συντονισμένες. Δηλαδή, όταν κάποιος ή κάποια από εσάς είτε από εμάς μιλάει, παρακαλώ πάρα πολύ να μην τον διακόπτουμε και να μην την διακόπτουμε. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Ναι. Να δω χέρια ότι συμφωνούμε. Για να δω. Χέρια. Τέλεια. Δεύτερη συμφωνία. Αν έχουμε κάποιους που πιστεύουν ότι δεν θα το πω αυτό, είναι βλακεία. Δεν θα το πω αυτό γιατί δεν είμαι σίγουρος. Εδώ, παιδιά, δεν υπάρχουν σωστά και λάθη. Και λάθος να είναι κάτι θα μας βοηθήσει να πάμε παρακάτω την κουβέντα. Εντάξει, οπότε μην τρέπεστε. Λοιπόν, εγώ θα βάζα και ένα δεύτερο κανόνα πολύ σημαντικό, που είναι νιώθουμε άνετα να πούμε ό,τι θέλουμε, αρκεί αυτό Γιάννη. Αυτό, Γιάννη, που θα πούμε, να μην προσβάλλει κάποιον ή κάποια από την ομάδα, έτσι. Αυτό για να είμαστε όλοι χαρούμενοι και χαρούμενες. Το έχουμε και αυτό? Ναι. Να δω, χέρια. Το έχουμε. Τελευταίος κανόνας και ξεκινάμε. Επειδή ο Pepper είναι ένα πολύ ευαίσθητο ρομπότ, δεν τον αγγίζουμε. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε και να ξεκινήσουμε με το να δώσουμε το λόγο στον Pepper. Γεια σας, παιδιά. Το όνομά μου είναι Pepper και είμαι ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ. Θέλετε να μου πείτε και εσείς τα ονόματά σας? Θέλετε να πούμε τα ονόματά μας? Ναι! Τέλεια. Λοιπόν, τι προτείνω να κάνουμε, μια που βλέπετε στον Pepper αρέσουν και οι κινήσεις. Σηκωνόμαστε έτσι και πώς θα πούμε τα ονόματά μας. Θα πούμε πρώτα το όνομά μας και θα κάνουμε ταυτόχρονα μία κίνηση. Δηλαδή, παράδειγμα, Τάνια. Τώρα εσείς τι θα κάνετε? Μόλις το ακούσετε, με το 3, θα πείτε ξανά το όνομά μου όλοι και όλοι μαζί και θα κάνετε την κίνησή μου. Το έχουμε? 1, 2, 3. Τάνια. Έτσι και λίγο πιο ζωηρά, πιο δυνατά. Να πάμε από εκεί και κυκλικά. Λες το όνομά σου τώρα, το δικό σου, και μία κίνηση όποια θες εσύ. Εντάξει. Μελίνα. Τέλεια. Λοιπόν, την παρατηρούμε. Πάμε. Μελίνα. Μη μου τους αγχώνεστε. Δώστε τους χρόνο. Λοιπόν, Παρασκευή, κοίταξε να σε ξεαγχώσω. Και αυτό που κάνεις είναι μια κίνηση. Να κάνουμε αυτό? Ναι. Λοιπόν, πες το όνομά σου όμως και κάτω μαζί. Είναι Παρασκευή. Παρασκευή. Ωραία.
Όνομα και κίνηση. Βαγγέλης. Κάνει και μια κίνηση. Απλή, δεν χρειάζεται να είναι και... Θα του δώσουμε χρόνο. Ο καθένας έχει το χρόνο του. Έτσι. Μήπως να κάνουμε αυτή. Έτσι. Που είσαι τώρα. Ή θέλεις κάτι άλλο. Λοιπόν, με το 3. Παιδιά, μπορούμε να μιμηθούμε και τη φωνή. Είδατε τι διστακτικά που μας το είπε. Θέλετε να προσπαθήσουμε να το κάνουμε. 1, 2, 3. Βαγγέλης. Χρήστος. Χρήστος. Δήμητρα. Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνος. Δεν σας ακούω όμως καλά. Τι, λίγο ζωηρέψουμε. Θανάσης. Αυτό, Θανάση. Να κάνουμε. Θανάσης. Θάλια. Γιώργος. Ελένη. Η κίνηση ποια είναι, Ελένη? Ναι. Ωραία. Πάμε. Ελένη. Ελένη. Νίκη. Νίκη. Γιάννης. Γιάννης. Κατερίνα. Κατερίνα. Σίμος. Και κάνει και μια κίνηση, Σίμω. Σίμος. Τέλεια. Σίμος. Ελένη. Παναγιώτης. Παναγιώτης. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα που γνωριστήκαμε, νομίζω μπορούμε να κάτσουμε ξανακάτω. Και καλά, παιδιά, τώρα παρένθεση. Εννοείται τώρα τα ονόματα δεν θα τα θυμάμαι όλα με τη μία. Οπότε όταν παίρνετε το λόγο, στην αρχή μπορεί να μου θυμίζετε και το όνομά σας, εντάξει? Ναι. Ωραία. Ας συνεχίσουμε, Πέπερ. Πολύ ωραία. Τώρα που γνωριστήκαμε, θα ήθελα να σας πω ότι σήμερα θα είμαι ο ξεναγός σας σε ένα μαγικό ταξίδι στα δάση και στα λιβάδια του τόπου σας. Είστε έτοιμοι και έτοιμες? Είστε? Εντάξει, ας ξεκινήσουμε. Καλώς ήρθατε, νεαροί εξερευνητές και εξερευνήτριες, στον συναρπαστικό κόσμο του Δήμου Βοήου. Εδώ στην περιοχή σας υπάρχει ένα σπουδαίο φυσικό περιβάλλον. Με δάση, λιβάδια, ποταμιά και πολλές αγροτικές καλλιέργειες. Θέλετε να σας δείξω ένα μικρό βίντεο από αυτά τα μέρη? Παιδιά, τώρα ό,τι μας δείχνει ο Πέπερ είναι εδώ στην περιοχή σας, στο Δήμο Βοήου. Βλέπετε χωράφια, εδώ βλέπουμε λεβάντα, να ήτανε, δάση, βουνά. Είδατε πόσα διαφορετικά τοπία έχει η περιοχή σας? Στη φύση, κανένα μέρος δεν είναι ακριβώς το ίδιο με κάποιο άλλο. Ας αρχίσουμε όμως την εξερεύνησή μας γνωρίζοντας τα βουνά που βρίσκονται κοντά μας. Πρώτα απ' όλα, πάμε να δούμε το βουνό από το οποίο ο Δήμος πήρε το όνομά του, δηλαδή το βουνό Βοηό. Το βουνό Βόιο ανήκει στα βουνά της Βόρειας Πίνδου. Αν κοιτάξουμε προσεκτικά, μπορούμε να δούμε πως το Βόιο δεν είναι ένα βουνό, αλλά μια μικρή οροσειρά, δηλαδή πολλά βουνά στη σειρά. Ένα από αυτά είναι τα πέρα για πέρα ξεχωριστά όνδρια που βλέπετε στη φωτογραφία. Ας δούμε όμως και ένα μικρό βίντεο για τα όνδρια. Είναι πραγματικά σαν να έχουν βγει από παραμύθι. Τριγύρω τους υπάρχουν κάθετοι βράχοι, τα ζωνάρια όπως τα αποκαλούν οι ντόπιοι, και έπειτα βαθιές και απότομες χαράδρες, αφήνοντας λίγες μόνο εισόδους προς την κορυφή.
Με έναν τρόπο, είναι σαν η φύση να έχει σχηματίσει ένα κάστρο. Πλάι στο βουνό υπάρχει δάσος από οξιές και καστανιές. Ένα ακόμη εντυπωσιακό βουνό της περιοχής είναι το Άσκιο ή αλλιώς Σινιάτσικος ή Σμιάτσικος. Ο Σινιάτσικος βρίσκεται στο νομό Κοζάνης και είναι ένα από τα υψηλότερα και μεγαλύτερα βουνά της Ελλάδας. Στο μεγαλύτερο μέρος του δεν έχει πολλά δέντρα, αλλά έχει πολύ μεγάλα λιβαδιά που έχουν πολλά και διαφορετικά φυτά. Κάποια από τα οποία είναι και πολύ σπάνια, όπως ο κίτρινος έροδιος, η μουρτζούλη, όπως λέγεται στην περιοχή. Ας πάμε να δούμε τώρα ένα ακόμη βουνό του τόπου μας, τον Βούρινο. Ένα σπουδαίο βουνό που έχει ιδιαίτερη σημασία, δι' αυτό και το προστατεύουμε. Ο Βούρινος είναι συνέχεια του Σινιάτσικου και βρίσκεται ανάμεσα στην Κοζάνη και τα Γρεβενά. Ο Βούρινος στα πιο ψηλά του μέρη έχει θάμνους και όχι ψηλά δέντρα. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που κάνουν το βουνό αυτό τόσο αγαπητό σε συγκεκριμένα ζώα που φτιάχνουν εκεί το σπίτι τους. Παραλίγο να το ξεχάσω. Στον Βούρινο, αλλά και στον Σινιάτσικο, μπορείτε να θαυμάσετε αμέτρητα αγριολούλουδα. Κάποια από αυτά, μάλιστα, είναι και διάσημα σε όλον τον κόσμο. Ας δούμε ένα μικρό βίντεο με μερικά από αυτά τα αγριολούλουδα. Αν πάτε μια βόλτα τον Μάιο ή τον Ιούνιο σε αυτά τα βουνά, θα δείτε όμορφα χρώματα να αλλάζουν από κίτρινο σε μοβ ή ακόμη και να μπερδεύονται μεταξύ τους. Όσο απίστευτο και να ακούγεται, στον Βούρινο υπάρχουν φυτά που φυτρώνουν μόνο εκεί και πουθενά αλλού στον κόσμο. Με άλλα λόγια, είναι φυτά πολύ σπάνια που τα ονομάζουμε ενδυμικά. Ένα από αυτά είναι η βιόλα του Βουρινού που βλέπετε στη φωτογραφία. Για να δούμε αν θυμόμαστε τι είπαμε μέχρι εδώ με ένα μικρό παιχνίδι. Είστε έτοιμοι και έτοιμες? Ποιο από τα παρακάτω βουνά δεν ανήκει στο Δήμο Βοηού? Για να δούμε χέρια, παιδιά. Ποιο από τα βουνά που μας δείχνει τα τρία, με χεράκια όμως, θα δώσω το λόγο και θα απαντήσουμε με χέρια, δεν ανήκει εδώ στην περιοχή? Λοιπόν, να μας πει η Δήμητρα. Το Μεσαίο. Λοιπόν, Δήμητρα, σήκω. Σήκω. Πάνε στην οθονίτσα και επέλεξε το Μεσαίο. Κάνε ένα τσιτάκ. Σωστά. Το βρήκατε, παιδιά. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Ποιο είναι, μια που το βρήκαμε, να πούμε λίγο ποιο είναι αυτό το βουνό που βλέπουμε, αν το αναγνωρίζουμε. Δεν ανήκει όντως στην περιοχή, το απαντήσαμε πολύ σωστά. Ποιο είναι όμως? Έχουμε καμιά ιδέα, καμιά μαντεψιά? Ναι, πες και το όνομα. Χρήστο, για πες Χρήστο. Ακριβώς, είναι ο Όλυμπος. Είναι το ψηλότερο βουνό, παιδιά, στην Ελλάδα, αλλά δεν ανήκει εδώ στο Δήμο, στην περιοχή σας. Ποια βουνά, αν ακούσαμε καλά από αυτά που μας έλεγε ο Πέπερ, ποια βουνά ανήκουν στην περιοχή σας? Ακούσατε? Λοιπόν, να μου πει η Νίκη. Το ξέχασα. Λοιπόν, θα σε βοηθήσω λίγο. Εδώ είμαστε στο Δήμο Βοηού, σωστά? Μας είπε ο Πέπερ ότι ο Δήμος Βοηού πήρε το όνομά του από ένα βουνό. Ποιο? Το Βόιο. Μπράβο. Άρα ένα βουνό το βρήκαμε, που είναι και οροσειρά μάλιστα, έτσι. Άλλο? Με χεράκια, παιδιά. Παίρνουμε το λόγο με χεράκια. Γιάννη, σωστά? Ναι. Για πες. Βόιο 1. Ποιο άλλο βουνό μας είπε? Ποιο άλλο βουνό μας είπε ο Πέπερ ότι ανήκει στην περιοχή? Το ξέχασες κι εσύ? Το ξεχάσαμε. Παναγιώτη, μήπως το θυμάσαι εσύ? Σήκωνες χεράκι πριν. Ή το ξέχασες? Στην Βορειάλα. Όχι βρε, εδώ στην περιοχή. Στο Δήμο Βοηού. Θυμάσαι ποια βουνά μας είπε ότι έχει ο Πέπερ? Όχι. Λοιπόν, θα δώσω το λόγο στην Παρασκευή. Μήπως το ξέχασες κι εσύ? Ο Βούρινος. Μπράβο. Βούρινος ή αλλιώς Μπούρινος, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Κι άλλο ένα μας είπε. Το Άσκιο. Άσκιο ή Σινιάτσικο. ακριβώς. Και να ρωτήσω, παιδιά, γιατί λέγεται Άσκιο? Έχουμε καμιά ιδέα από πού πήρε το όνομά του? Από τη σκιά. Πολύ ωραία, με χεράκι όμως, Νίκη. Από τη σκιά, γιατί? Σκιο, δηλαδή χωρίς σκιά.
Θυμάστε που μας είπε ο Πέπερ ότι δεν έχει ιδιαίτερα δέντρα ψηλά, έχει χαμηλή βλάστηση. Άρα δεν έχει και σκιά. Πάμε παρακάτω. Πέπερ. Ο άνθρωπος οφείλει να προστατεύει τη φύση γιατί, ας μην ξεχνάμε, η φύση είναι το σπίτι των ζώων και των φυτών. Αφήστε που ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει μόνος του χωρίς αυτήν. Ωστόσο, αν και πρέπει να προστατεύουμε ολόκληρη τη φύση, μερικά μέρη της πρέπει να τα προσέχουμε λίγο παραπάνω. Γιατί? Διότι εκεί ζουν σπάνια ζώα και φυτά που κινδυνεύουν να εξαφανιστούν. Έτσι λοιπόν, οι άνθρωποι μετά από πολλές έρευνες έχουν φτιάξει μια λίστα με όλους τους τόπους της Ευρώπης που φιλοξενούν σπάνια και απειλούμενα ζώα και φυτά και οι οποίοι για αυτό το λόγο πρέπει να προστατευτούν. Αυτοί οι τόποι ονομάζονται προστατευόμενες περιοχές Natura 2000. Ναι, καλά ακούσατε. Προστατευόμενες περιοχές Natura 2000. Και λέγονται έτσι, παρόλο που είναι πολύ περισσότερες από 2.000. Βάσει κάποιων πρόχειρων υπολογισμών, μπορώ να σας πω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν περισσότερες από 27.000 περιοχές σε ολόκληρη την Ευρώπη που είναι μέρος αυτού του δικτύου. Και μάλιστα αυτές οι περιοχές μπορεί να είναι είτε στη στεριά είτε στη θάλασσα. Και για να μην ξεχνιόμαστε, θα πρέπει να πούμε ότι αυτές οι περιοχές είναι κάτι σαν θησαυροί της φύσης που πρέπει να προστατεύσουμε και να διατηρήσουμε για τις μελλοντικές γενιές. Δηλαδή για εσάς. Κρατήσα το καλύτερο για το τέλος. Κάποιο από τα βουνά που αναφέραμε πριν είναι προστατευόμενη περιοχή Natura 2000. Αυτό το βουνό είναι ο Βούρινος. Σας το είπα από την αρχή ότι είναι ένα πολύ ξεχωριστό βουνό. Το να προστατεύουμε ένα βουνό σημαίνει πως προστατεύουμε και όλα τα φυτά, δέντρα, ζώα και πουλιά που ζουν εκεί. Πολλά από αυτά μάλιστα είναι σπάνια και προστατευόμενα. Θα ήθελα να σας δείξω ένα σύντομο βίντεο με κάποια από τα ζώα που ζουν στην περιοχή που προστατεύουμε. Για να ρωτήσω λίγο πριν προχωρήσουμε παρακάτω. Έχετε δει, συναντήσει δηλαδή ζωντανά, έτσι έξω κάποια από αυτά τα ζώα που είδαμε? Λοιπόν, να πει η... Το ξέχασα το όνομα. Όχι Νίκη, δίπλα από την Νίκη. Η Ειρήνη, ναι. Ελένη, συγγνώμη. Ναι. Μια μέρα στο φάρμο που ήταν ο μπαμπάς μου, πήγε μια αρκούδα και μια μέρα μπροστά από τη θεία μου πέρασε μια αλεπού. Αρκούδα και αλεπού λοιπόν η Ελένη, ναι. Κυρία, εμένα είχε ο μπαμπάς μου ένα κοτέτσι και βγήκε χτύπησε μέσα το κοτέτσι μια αλεπού. Μια αλεπού. Μια στους τρεις κότες. Κατάλαβα, ναι. Πες και το όνομα, το ξέχασα. Θάλια και δίπλα. Γιώργος. Μια φορά ανεβαίναμε για τις κάτσεις και είχαμε δει ένα μωρό λεπουδάκι. Μωρό λεπουδάκι, Νίκη. Μια φορά είχαμε δει καθώς γυρνούσαμε από τη Ζωρακή ένα μικρό λεπουδάκι και περίπτωσε στον δρόμο και δεν έπρεπε πάνω στα βουνά. Πολύ ωραία, ναι. Μια μέρα καθώς πήγαινα στις Γιάτιστα είδα μια αλεπού και μια μέρα που ήμουν βόλτα είδα και ένα στατζόχυρο. Παρασκευή, για πες και εσύ. Εγώ κύριε, μια φορά όταν ήμουν μόνος μου από μου είχα δει μια αλεπού και όταν ανεβαίναμε τη γαλατινή είδαμε ένα μικρό αρκουδάκι. Λοιπόν, περισσότεροι αρκούδες και αλεπούδες, έτσι. Λοιπόν, όπως ακούω, σαν να... Αχ, συγγνώμη, δεν σου δώσα το λόγο, ναι. Δημήτρης. Χρήστος. Ο Δημήτρης ποιος είναι?
Κανείς, μόνη μου το σκέφτηκα, εντάξει. Έλα, για πες βρε Χριστό. Εγώ έχω δει σκατζόχυρο, όχι, αλεπού, σκατζόχυρο, όχι, Λοιπόν, πάντως έτσι όπως σας ακούω, σκιουράκι. εντάξει. Και αυτό εκεί, τι ήταν μπιζόν? Θα το δούμε τώρα σε λίγο. Δεν το αποκαλύπτω, θα το δούμε σε λίγο. Θέλεις να δώσεις την απάντηση στο τι ήτανε ή να πεις τι είδες? Όχι, είχαμε δει και ένα σκιώρο έξω από το σχολείο μας. Ναι. Λοιπόν, έτσι όπως σας ακούω, οι περισσότεροι και οι περισσότερες, μην τα πούμε τώρα όλα, όλοι καταλαβαίνουν ότι από κάτι έχουμε δει. Που σημαίνει ότι εδώ στην περιοχή ζουν πάρα πολλά άγρια ζώα. Και να πω κι εγώ ότι εδώ στην περιοχή σας είμαι 3 εβδομάδες τώρα. Αυτές τις 3 εβδομάδες περπάτησα λίγο, έτσι, στα δάση, στα βουνά της περιοχής και παιδιά εγώ είδα λύκο. Ούτε 3 εβδομάδες ήμουν τόσο τυχερή, είδα λύκο, δεν το πίστευα, λέω εδώ είμαστε, είχα και τα κιάλια μαζί, τον είδα πολύ καλά. Που σημαίνει ότι με κάποιο τρόπο πρέπει να μάθουμε να συμβιώνουμε, έτσι, με σωστό τρόπο με αυτά τα άγρια ζώα της περιοχής. Για το κρατάμε αυτό και θα επανέλθουμε λίγο αργότερα. Πέπερ, μπορείς να συνεχίσεις. Πάμε τώρα να παίξουμε ένα ακόμη παιχνίδι. Γνωρίζετε ποιο ζώο είναι αυτό? Χέρια, για να δω ποιο ζώο είναι αυτό. Λοιπόν, να μου πει μια φωνούλα που δεν άκουσα, είσαι ο... Σίμος, για πες, Σίμο. Ποιο ζώο είναι αυτό? Ένα. Λοιπόν, Σίμο, το πλησίασες. Δεν είναι ελάφι. Είναι ένα ζώο που μοιάζει πολύ με το ελάφι. Και το λένε... Καγκουρού. Σίγουρα δεν είναι καγκουρό. Εδώ καγκουρό δεν έχουμε στην Ελλάδα. Εκτός αν το έχει κανένας από αιχμαλωσία, που κανονικά δεν επιτρέπεται. Τι άλλο. Ποιο ζώο είναι αυτό που μοιάζει με το ελάφι, αλλά είναι πιο μικρό από ελάφι? Ναι. Ζαρκάδι. Μπράβο. Ζαρκάδι. Παιδιά, το ζαρκάδι μοιάζει πάρα πολύ με το ελάφι, είναι όμως πιο μικρό. Και γιατί δεν έχει κέρατα αυτό? Γιατί είναι θηλυκό. Τα αρσενικά και τα ζαρκάδια και τα ελάφια έχουν κέρατα. Απλά τα ζαρκάδια πιο μικρά. Τα ελάφια είναι τεράστια, είναι πολύ μεγάλα ζώα. Έχουν μείνει πάρα πολύ λίγα στην Ελλάδα. Και θέλω να ρωτήσω σε αυτό το σημείο αν είναι νόμιμο, αν επιτρέπεται να κυνηγάμε ζαρκάδια. Ποιο να πω που δεν είπα. Παναγιώτη, ναι, πες, συγγνώμη, δεν σε βλέπω που σε δίπλα. Όχι. Όχι. Θες να μας πεις μήπως και γιατί δεν είναι, γιατί δεν επιτρέπεται, γιατί δεν είναι νόμιμο? Δεν τα σκοτώνουμε ζώα. Παναγιώτη, με έχει συγκινήσει τώρα. Γιατί λέω Παναγιώτη, γιατί δεν σκοτώνουμε ζώα χωρίς να υπάρχει λόγος? Αλλά ειδικά για το ζαρκάδι υπάρχει και ένας πολύ συγκεκριμένος λόγος που δεν σκοτώνουμε. Τώρα καλέ, σε βλέπω, μισό λεπτάκι. Να μας πει και η Ελένη. Ελένη, ναι. Γιατί λες ότι δεν σκοτώνουμε συγκεκριμένα ζαρκάδια? Απαγορεύεται αυτό, το νόμο. Δεν μπορούμε να κυνηγήσουμε. Θα δώσω το πάρει το ποτάμι, γιατί σε βλέπω λίγο το χασες. Να περίμενε, πρέπει να θυμηθώ το όνομα. Καλέ, μην το λες κατευθείαν. Δώσ' μου και εμένα λίγο χρόνο. Για πες, Χρήστο. Γίνεται να δεν σκοτώνει, γιατί ξέρω ότι ο παπάς μου έχει πάει για κυνήγι για ζαρκάδι. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που το βάζεις αυτό, Χρήστο, γιατί είναι μια ευκαιρία να κάνεις μια συζήτηση με τον μπαμπά σου, με αυτά που θα πούμε τώρα. Παρότι απαγορεύεται, παιδιά, και σου δίνω αμέσως το λόγο, πάρα πολλοί άνθρωποι δυστυχώς κυνηγάνε ζαρκάδια, αλλά παράνομα. Το θέμα είναι γιατί απαγορεύεται. Έχουμε κάποια ιδέα? Ναι. Παιδιά, είναι είδος, αν όχι υπό εξαφάνιση, είναι είδος προστατευόμενο γιατί? Γιατί ο πληθυσμός του δεν είναι μεγάλος. Δηλαδή δεν υπάρχουν πάρα πολλά ζαρκάδια στην Ελλάδα. Δεν είναι όπως τα αγριογούρνα. Αγριογούρνα μπορούμε να κυνηγάμε. Γιατί? Γιατί είναι πάρα πολλά, παιδιά, τα αγριογούρνα. Και επικίνδυνα. Κοίταξε, επικίνδυνα γιατί είναι? Ναι. Γιατί είναι άγρια. Και αν με το που σε βλέπουν, μπορεί να σε σκοτώσουν. Άντε καλά, άλλη δουλειά καλύτερη δεν είχαν το αγριογούρνο να σε σκοτώσουνε. Μια μέρα είχα δει στο τάβι ότι ένας άνθρωπος ανέβηκε σε ένα δέντρο και από κάτω ήταν
Ήταν να κοπότε κρυοκούρνο. Κοιτάξτε, παιδιά, για κατεβάστε λίγο τα χέρια να απαντήσω λίγο σε αυτό και μετά συνεχίζουμε την κουβέντα. Εγώ έχω δει πολλές φορές αγριογούρνο. Δεν μου κάναν ποτέ τίποτα. Γιατί? Τα άγρια ζώα συνήθως όταν τα βλέπουμε δεν έχουν καμιά ιδιαίτερη όρεξη να πέσουν πάνω μας, ίσα-ίσα μας φοβούνται. Αν κάτσουμε ήρεμοι, φεύγουνε συνήθως. Αν τα προκαλέσουμε με κάποιο τρόπο, δηλαδή αρχίσουμε και τρέχουμε κατά πάνω τους ή τα στριμώξουμε όπως τα στριμώχνουν οι κυνηγοί, τότε ναι, τότε είναι επικίνδυνο. Δηλαδή, αυτοί που κυνηγάνε αγριογούρνα, ένα μικρό ρίσκο το έχουν. Γιατί? Γιατί στριμώχνουν το αγριογούρνο. Και σένα, άμα σε πάρω και σε στριμώξω, ας πούμε, Νίκη, σε στριμώξω κάπου, ας πούμε, και αρχίσω και σε απειλώ, δεν θα τρομάξεις, δεν θα κάνεις κάτι να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Οπότε με αυτή την έννοια μόνο είναι επικίνδυνα. Αλλιώς δεν έρχονται κατά πάνω μαζί έτσι μόνα τους. Τα ζαρκάδια τώρα, παιδιά, βοηθούν πάρα πολύ το δάσος. Γιατί το βοηθούν? Γιατί θα μου πείτε, τι, επειδή είναι λίγα τα ζαρκάδια τα προστατεύουμε, για ποιο λόγο? Ναι, Παναγιώτη. Για να περιβάλλουν το μέλλον. Πολύ ωραία μας λέει ο Παναγιώτης εδώ ότι είναι κομμάτι του φυσικού περιβάλλοντος, που το φυσικό περιβάλλον είναι το μέλλον. Και γιατί είναι το μέλλον? Γιατί, παιδιά, όταν εξαφανιστεί ένα είδος σε ένα βιότοπο, ακόμα και να μας φαίνεται ασήμαντο, ακόμα και να είναι λουλούδι, επιφέρει κάποια ανισορροπία. Δηλαδή, ταράζει λίγο το οικοσύστημα. Από λίγο έως πολύ. Και αν το ταράξει πολύ, θα ταράξει σίγουρα και εμάς τους ανθρώπους, πόσο μάλλον εσάς που κατοικείτε δίπλα στα δάση. Υπάρχει όμως και ένας άλλος λόγος, παιδιά. Το ζαρκάδι τι κάνει, με τι τρέφεται? Με χόρτα, με βλάστηση γενικά. Όταν υπάρχουν σε ένα δάσος ζαρκάδια και λάφια, τρώνε πάρα πολλά πράγματα από τα φύλλα των δέντρων, από τους θάμνους και τι κάνουν? Ανανεώνουν σιγά σιγά το δάσος. Γιατί το δάσος πρέπει να ανανεώνεται, το ξέρουμε αυτό. Αλλιώς γίνεται ένα κομμάτι αδιαπέραστο, ανταγωνίζονται το ένα τα φυτά με το άλλο μεταξύ τους και υπάρχει πρόβλημα. Οπότε, επειδή κιόλας όσο πάνε με τα χρόνια μειώνεται η βόσκηση, δεν έχουμε δηλαδή τόσους βοσκούς όσο στο παρελθόν, θέλουμε πάρα πολύ τέτοια φυτοφάγα μεγάλα, θηλαστικά. Ζαρκάδια, ελάφια, γι' αυτό και τα προστατεύω. Οπότε μπορείς να πεις στον μπαμπά σου, τώρα που το ξέρεις, Χρήστο, ότι... Χρήστο, καλά το πάει, το έκανα λάθος. Χρήστο, ότι δεν επιτρέπεται. Εντάξει, μπορεί να κυνηγάει αγριογούρνα. Βέβαια, και τι σημαίνει? Ότι τρώμε ό,τι τρώγεται? Εδώ είναι πολύ σημαντικό. Τι μπορούμε να κάνουμε για να είμαστε εντάξει? Έστω και αν σε αυτό συμβαίνει, ότι στερηθούμε μια γεύση που μας αρέσει. Κρατήστε το έτσι σαν ερωτηματικό. Εντάξει, δεν τρώμε ό,τι τρώγεται. Θεωρητικά και ο σκύλος τρώγεται. Τον σκοτώσουμε? Τρώγεται όμως, είναι βρώσιμος. Δεν θα πάθουμε κάτι. Αν φάμε σκύλο, θα τον φάμε όμως. Γιατί να φάμε το ζαρκάδι? Κατάλαβες, δηλαδή είναι τέτοια ερωτήματα μετά. Θέλεις να πεις κάτι, Νίκη? Ναι. Μας είχε πει ο κύριος ότι τα παλιά τα χρόνια, όταν ήταν ο πόλεμος με τους Τούρκους και επειδή τους είχαν περικρώσει, όταν επειδή είχε τελειώσει το φαγητό, τρώγανε σκύλους, γάτες και ποντίκι και πίδια. Η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι ναι, σε περίοδους κρίσης, όπως είναι οι πόλεμοι, έχουμε τέτοια φαινόμενα. Αλλά είναι διαφορετικό όταν υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανάγκη και οι άνθρωποι πεινάνε, δεν έχουν τι να φάνε. Τι να κάνεις? Τότε θα φας τα πάντα, έτσι. Αλλιώς θα πεθάνεις. Και πολύ διαφορετικό να μιλάμε χωρίς να είμαστε σε μια εμπόλεμη ζώνη, ας πούμε, ή σε μια περίοδο κρίσης. Θα πω κάτι. Πες το για να προχωρήσουμε παρακάτω. Μια φορά γύρισε από τη Κοζάνη και πέταξε τα γκάθια η μαμά από το κατζόχυρο. Τα γκάθια τα πέταξε από το σκατζόχυρο. Ναι. Την είχε τσιμπήσει κατζόχυρος? Όχι. Πού τα είχε τα γκάθια? Ήταν μέσα στο αμάξι. Πώς μπήκε, Παναγιώτη? Δεν μπήκαν γκάθια. Ναι. Δεν μπήκαν αγκάθια. Δεν μπήκαν αγκάθια. Ναι, μήπως τον πατήσατε κατά λάθος, αυτό εννοείς? Και δεν μπήκαν αγκάθια στη ρόδα του αυτοκινήτου? Πέταξα.
Τα έβγαλε η μαμά. Ναι. Εντάξει. Ευχαριστούμε Παναγιώτη. Η αλήθεια είναι, παιδιά, αυτό συμβαίνει αρκετές φορές. Δηλαδή, κατά λάθος μπορεί να πατήσουμε άγρια ζώα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό εδώ στην περιοχή που έχει πολλά και βλέπετε έχει πινακίδες που λένε προσοχή, να πηγαίνουμε αργά. Μην πηγαίνουμε σαν να είμαστε στο ράλι. Γιατί έτσι, αν δούμε ένα ζωάκι, δεν έχουμε περιθώρια αντίδρασης. Λοιπόν, θα σας δώσω το λόγο λίγο πιο μετά για να προλάβουμε να προχωρήσουμε. Εντάξει. Πάμε. Πέπερ, μπορείς να συνεχίσεις. Στη φωτογραφία βλέπουμε ένα ζακάδι. Σωστά. Γνωρίζετε ποιο ζώο είναι αυτό? Εύκολο με χεράκια. Να δω και κάνα παιδί που δεν μίλησε. Σιγά σιγά, κι εμείς. Για πες εσύ. Τι είναι? Παναγιώτη. Το ξέχασε. Ξέρω. Τι? Λαγός. Λαγός, το πέτυχε. Για να δούμε τι θα μας πει ο Πέτερ. Στη φωτογραφία βλέπουμε έναν λαγό. Γνωρίζετε ποιο ζώο είναι αυτό? Λοιπόν, θα δώσω μισό λεπτάκι. Μίλησες Παναγιώτη, τώρα πρέπει να δώσω το λόγο και σε άλλο παιδάκι. Όχι τώρα. Ναι. Κουνάβι. Κουνάβι. Κοντά είσαι. Μοιάζει, αλλά δεν είναι κουνάβι. Ναι. Νυφίτσα. Νυφίτσα. Συμφωνούμε? Για να δούμε τι θα μας πει ο Πέπερ. Στη φωτογραφία βλέπουμε μία νυφίτσα. Το πέτυχες. Μπράβο. Παναγιώτη, τώρα θα πρέπει να το κρατήσεις, εντάξει, για να συνεχίσουμε. Ωραία, μπορείς να το κάνεις? Ωραία. Να προχωρήσουμε? Ναι. Γνωρίζετε ποιο ζώο είναι αυτό? Εύκολο, ναι. Σίγουρο. Το Πέπερ, για να δούμε. Στη φωτογραφία βλέπουμε έναν σκύουρο. Μπράβο. Γνωρίζετε ποιο ζώο είναι αυτό? Λοιπόν, ναι, θέλω να μου πεις εσύ. Σκατζόχυρος, πες και το όνομά σου. Πώς? Ελένη. Θα ρωτήσω τώρα κάτι λίγο πιο δύσκολο. Εντάξει. Αυτό το φυτό δίπλα, το λουλουδάκι δίπλα στο σκατζόχυρο, θέλω να μου πείτε πώς λέγεται. Ναι. Το ξέχασες? Ήδη. Δεν πειράζει, μην ανησυχείς. Λοιπόν, Μελίνα. Μπράβο. Πες. Ναι, όχι. Λοιπόν, παιδιά, η περιοχή όντως είναι γνωστή για τον κρόκο. Βέβαια, έχει δύο είδη, έτσι, και ένα πορτοκαλί κρόκο. Εδώ αυτόν το συναντάμε πάρα πολύ στα λιβάδια και στα βουνά της περιοχής. Και τι χαρακτηριστικό έχει, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό το λουδάκι που λέγεται κρόκος? Το ξέρει κάποιο παιδί? Ναι. Κρόκος λέγεται, αυτό το είπαμε. Αλλά γιατί είναι γνωστός ο κρόκος? Ναι. Ο κρόκος δεν είναι αυγό. Σωστή παρατήρηση. Έχουμε τον κρόκο του αυγού. Ωστόσο, το λέμε και αυτό κρόκο γιατί? Γιατί το χρησιμοποιούμε, παιδιά, στο φαγητό. Και όταν το χρησιμοποιούμε στο φαγητό, βάφει το φαγητό πορτοκαλί. Γενικά αυτό είναι ένα λουλουδάκι που τρώγεται. Μπορούμε να το φάμε. Και είναι μάλιστα πάρα πολύ νόστιμο όταν το βάζουμε στο φαΐ. Και εδώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Τώρα που το μάθαμε αυτό, έτσι, μάθαμε τον κρόκο, μάθαμε ότι είναι νόστιμο στο φαΐ. Όταν δούμε την επόμενη φορά κρόκο σε ένα λιβάδι και θέλουμε να μαζέψουμε για το σπίτι μας, τι κάνουμε, τα μαζεύουμε όλα? Ό,τι βρίσκουμε το μαζεύουμε και τα αφήνουμε κρανίου τόπος? Ναι, γιατί όχι όμως? Όλο? Όλο, τελείως, τίποτα δεν αφήνουμε. Αυτό, παιδιά, δεν είναι και πολύ καλό. Ξέρετε γιατί δεν είναι και πολύ καλό? Γιατί, να το σκεφτούμε λίγο. Να δούμε. Παρασκευή. Γιατί τα ζώα. Ναι. Ας είναι και μαντεψιά, τι πειράζει. Πες εσύ. Λοιπόν, πολύ ωραία σκέψη. Ένα είναι ότι κάποια από τα φυτά που μαζεύουμε είναι τροφή και για τα ζώα. Άλλη σκέψη. Κύριε, όταν οι άνθρωποι βρίσκουν τον κρόκο να το φάνε και άμα το πήραν όλο δεν θα φάνε οι άνθρωποι τον κρόκο. Πάρα πολύ. Παιδιά, να τα μαζέψουμε όλα. Δεν θα βρούμε του χρόνου. Γιατί κάποια φυτά πρέπει να μείνουν για να αναπαραχθούν και να ξαναφυτρώσουν το χρόνο. Οπότε, μπορούμε να μαζέψουμε,
αλλά δεν τα μαζεύουμε όλα, όπως το τσάι του βουνού. Δεν πάμε, άντε τα μαζεύουμε όλα, μετά του χρόνου δεν θα έχει, ούτε για μας, ούτε για τους υπόλοιπους. Εντάξει. Ναι. Πάμε παρακάτω. Θα μας πει και ο Πέπερ. Στη φωτογραφία βλέπουμε έναν σκαντζόχυρο. Γνωρίζετε ποιο ζώο είναι αυτό? Λοιπόν, Παναγιώτη, επειδή μίλησες πολύ, θα σου δώσω σε λίγο το λόγο, εντάξει. Θα δώσω ένα παιδάκι που δεν μίλησε τόσο. Ναι. Αετός. Αετός. Κοντά έπεσες, αλλά δεν είναι αετός. Τι μοιάζει με τον αετό? Όχι, δεν είναι σαΐνι, αλλά έπεσες πιο κοντά. Είναι, βέβαια, ναι. Είναι γεράκι, μπράβο. Μήπως ξέρουμε και τι είδους γεράκι είναι? Για... περίμενε. Να δούμε, να απαντήσουμε πρώτα σε αυτό και μετά τα άλλα. Ναι. Αυτό καλά είναι βουβάλι. Αυτό είναι γεράκι. Τώρα προσπαθούμε να βρούμε τι είδους γεράκι είναι. Θα μας το πει ο Πέπερ. Λοιπόν, Πέπερ. Στη φωτογραφία βλέπουμε ένα γεράκι που το λένε βραχοκυρκίνεζο. Βραχοκυρκίνεζο. Καταπληκτική δουλειά, παιδιά. Τα πάτε περίφημα μαθαίνοντας για τα βουνά και τα ζώα που κατοικούν εκεί. Οι περιπέτειες μας όμως δεν έχουν τελειώσει ακόμα. Ετοιμαστείτε για περισσότερα συναρπαστικά ταξίδια. Τα λέμε σε λιγάκι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα χαιρετούμε για λίγο τον Πέπερ. Θα κάνει ένα διάλειμμα. Και εμείς θα αξιοποιήσουμε το διάλειμμα που θα κάνει ο Πέπερ για να παίξουμε ένα παιχνίδι. Λοιπόν, εξηγώ το παιχνίδι. Καθίστε. Θα βάλω μια καρέκλα εδώ, γιατί επειδή τώρα θα χρειαστεί να κινηθούμε στο χώρο, να προστατέψω τον Πέπερ, μην πέσουμε πάνω του, γιατί μετά πάει ο Πέπερ. Εντάξει? Ακριβώς. Τώρα θέλω τον κύριο Νίκο να μου δώσει εκείνη την πράσινη τσάντα που έχω από πίσω. Και θα σπάσει. Ναι, και θα σπάσει και μετά κρίμα είναι. Πάρα πολύ ωραία. Πόσο κάνει, ρωτάς? Φυσικά και δεν το έχω φτιάξει εγώ. Περιμένετε, θα μας απαντήσει ο κύριος Κώστας από πίσω. Θέλουν να μάθουν ποιος το έφτιαξε και πόσο κάνει. Οπότε ήρθα στη Γαλλία μια εταιρεία που τα κατασκευάζει και εμείς απλώς το προγραμματίζουμε. Και το δικό του κοστίζει ο Πέπερ είναι κάπου σε 40.000. Είδατε πόσο ακριβό είναι? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, λοιπόν? Αυτό είναι κάτι που θα χρειαστώ στο επόμενο παιχνίδι. Εσείς τώρα τι πρέπει να κάνετε για το επόμενο παιχνίδι? Δεν διακόπτουμε όμως, θυμόμαστε τη συμφωνία μας. Λοιπόν, για να παίξουμε το επόμενο παιχνίδι χρειαζόμαστε 3 πράγματα. 1, να ακούμε καλά. Ακούτε καλά? Ναι. Σίγουρα. 2, να είμαστε συντονισμένοι και συντονισμένες. Θα το καταφέρουμε? Ναι. 3 και πιο δύσκολο απ' όλα. Θα πρέπει να δείχνουμε τι αισθανόμαστε και τι κάνουμε μόνο με το σώμα μας, χωρίς να μιλάμε. Δηλαδή, θα σας δείξω ένα συναίσθημα τώρα και θα μαντέψετε, μόνο με το σώμα μου θα το δείξω, χωρίς να μιλάω. Και θα μου πείτε τι είναι. Χαρά. Μπράβο, το έχουμε. Έτσι σας θέλω εκφραστικούς και εκφραστικές. Τώρα, θέλω αυτή εδώ η σειρά των παιδιών να σηκώσει λίγο τις καρέκλες στα χέρια και να πάει 3 βηματάκια πίσω, όσο πίσω γίνεται. Μην πέσουμε πάνω στην κυρία όμως, όσο πίσω γίνεται. Εσείς οι 3 κι άλλο πίσω, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Τέρμα πίσω, και εσύ, τέρμα πίσω. Στόπ, εσύ γιατί θα πέσει πάνω στο φωτογράφο. Εσύ λίγο ακόμα πιο πίσω. Εσύ λίγο ακόμα πιο πίσω, λίγο. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε τι μεγάλο χώρο που κάναμε τώρα? Τώρα, μόλις σας πω, θα σηκωθείτε και θα περπατήσετε ελεύθερα στο χώρο, όπως περπατάω εγώ. Έτσι. Χαλαρά. Αλλά μόλις ακούσετε αυτό τον ήχο, μένετε ακίνητοι και ακίνητες. Το έχουμε? Ναι. Πάμε, σηκωνόμαστε και περπατάμε ελεύθερα στο χώρο. Πολύ ωραία. Τώρα θα αρχίσω να το δυσκολεύω σιγά σιγά. Τώρα θα περπατήσουμε λίγο πιο γρήγορα. Μόλις σας ελευθερώσω, όχι ακόμα. Δεν θα τρέξουμε, θα περπατήσουμε όμως πιο γρήγορα. Ελεύθεροι. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα το δυσκολέψω ακόμα πιο πολύ. Θα ήθελα, μόλις σας σταματάω,
να μένετε ακίνητοι και ακίνητοι και να ακούτε το συναίσθημα που σας λέω. Δηλαδή, θα σφυρίξω με τη φλογέρα και θα πω ένα συναίσθημα. Χαρά, ας πούμε. Θα πρέπει να κάνετε με το σώμα σας τη χαρά. Εντάξει, σας ελευθερώνω. Περπατάμε πολύ αργά τώρα, πάρα πολύ αργά, πάρα πολύ αργά. Λύπη, για να δω λύπες, για να δω λύπες. Τέλειο, ακίνητη, μόνο με το σώμα θέλω να ρίχνετε λύπη. Να ρίχνω λύπη όμως, μην δείχνουμε χαρά. Λοιπόν, κοιτάξτε, εσύ τώρα που θα κουμπίσω μένεις ακίνητος, οι υπόλοιποι ξεπαγώνετε, κοιτάξτε λίγο εδώ πόσο χαρακτηριστική λύπη είναι. Δεν κάνει πολλά, παιδιά. Γέρνει έτσι το κεφάλι, δείτε εδώ, πέσαν τα καράβια του έξω όμως, δείτε το τύφος, τέλειος. Λοιπόν, σας ελευθερώνω και περπατάμε ακόμα πιο αργά τώρα. Όχι, ελευθερώνονται όλοι τώρα. Όλοι. Ακόμα πιο αργά και χαρά, για να δω χαρές. Εντάξει, λοιπόν, εσύ τώρα μένεις έτσι όμως ακούνητη, δεν θέλω να μου χαλάσεις τίποτα. Λοιπόν, οι υπόλοιποι ξεπαγώνετε, κοιτάξτε εδώ, κέρδισε το πρώτο, το λότο, το τζόκερ, δεν ξέρω τι κέρδισε, δείτε εδώ χαρά. Λοιπόν, αυτό το κρατάμε, ξεπαγώνουμε τώρα όλοι και όλες και θέλω να φανταστούμε, περιμένετε, ότι περπατάμε σαν να είμαστε σε ένα δάσος. Περπατάμε στο δάσος. Φαντάζομαι ότι ξέρετε ότι όταν περπατάμε στο δάσος, είμαστε διακριτικοί και διακριτικές. Γιάννη, αφήνουμε τώρα τον Πέπερ και περπατάμε στο δάσος. Και δεν κάνουμε φασαρία, γιατί δεν κάνουμε φασαρία έντονη. Πάρτι, ας πούμε, μουσικές, γιατί δεν κάνουμε. Ναι, Μελίνα. Γιατί ακούν τα άγρια ζώα και τρομάζουμε. Ακριβώς, παιδιά. Δεν ξεχνάμε ότι στο δάσος είμαστε επισκέπτες. Οπότε δεν πάμε και ταράζουμε τα πάντα, τρομάζουμε τα ζώα, είμαστε διακριτικοί. Εκεί που περπατάμε όμως ξαφνικά, βλέπουμε μία αρκούδα. Τι κάνουμε? Ακίνητη. Λοιπόν, θέλω να μείνεις έτσι ακριβώς όπως είσαι και να μην κουνήσεις τίποτα. Οι υπόλοιπες ξεπαγώνετε και κοιτάτε εδώ τη φίλη μου την Νίκη. Λοιπόν, έχει αρχίσει να τσιροκοπάει, έτσι. Το βλέπετε, δηλαδή δεν χρειάζεται να τσιρίζει. Μόνο από το σώμα της τη βλέπετε ότι τσιρίζει. Μπορείς να ξεπαγώσεις. Είναι σωστό να τσιρίσουμε με το που δούμε μια αρκούδα από κοντά? Θέλω να μου πείτε με χέρια γιατί δεν είναι σωστό. Ναι, Μελίνα. Γιατί θα την τρομάξουμε. Γιατί θα την τρομάξουμε. Και τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να μας ορμήξει. Μπορεί, με χεράκι όμως, εντάξει. Μπορεί, παιδιά, να μας ορμήξει. Τι άλλο δεν πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε όταν βλέπουμε αρκούδα? Σίγουρα δεν τσιρίζουμε. Άλλο, εσύ σε βλέπω... Θανάση, όχι. Πες το. Κωνσταντίνο, πάνε λίγο πιο εκεί γιατί σε βλέπω δίπλα στον Πέπερ. Θα ξεχαστείς, θα του χώσεις καμία και μετά δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, τι άλλο δεν κάνουμε, με τίποτα δεν κάνουμε. Σε βλέπω καλετήτσι. Να δώσω εδώ το λόγο. Μπράβο, δεν τρέχουμε. Πολύ ωραία και θύμισέ μου το όνομα γιατί το ξέχασα ήδη. Βαγγέλης. Γιατί δεν τρέχουμε, Βαγγέλη? Γιατί να μας περάσει η διαθήμα της. Μπράβο. Παιδιά, το είπες τέλεια, έτσι. Όταν τρέχουμε, υπάρχει ένα ένστικτο στην αρκούδα που λέει αυτό για να τρέχει είναι θύραμα, θα το κυνηγήσω. Και δεν ξέρω, τη βλέπετε έτσι χοντρούλα την αρκούδα, αλλά σας πληροφορώ ότι τρέχει πολύ πιο γρήγορα από εμάς. Οπότε αν τρέξουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα τρέξει πίσω μας και θα μας προλάβει. Τι κάνουμε λοιπόν? Μένουμε, πώς είστε, αγάλματα, μένουμε ακίνητοι και ακίνητες και σιωπηλοί και σιωπηλές, ψύχρεμοι και η αρκούδα θα απομακρυνθεί. Εντάξει? Ναι. Λοιπόν, σας ξεπαγώνω και συνεχίζουμε τη βόλτα μας στο δάσος. Και εκεί που περπατάμε και είμαστε χαρούμενοι και χαρούμενες, βλέπουμε ένα πλαστικό σκουπίδι κάτω. Τι κάνουμε? Σκύβουμε, το μαζεύουμε. Έχουμε μαζί μας μία σακούλα πάντα. Το βάζουμε μες στη σακούλα και όταν μετά από λίγο συναντήσουμε κάδο, το πετάμε στον κάδο για να διατηρήσουμε το δάσος καθαρό. Συνεχίζουμε τώρα τη βόλτα μας. Και ξαφνικά, εκεί που περπατάμε, βλέπουμε ένα πάρα πολύ όμορφο λουλούδι που δεν το έχουμε ξαναδεί. Πανέμορφο, τι κάνουμε? Για να δω. Για να σας δω. Άμα το κόβουμε πρέπει να το δείξεις. Ακίνητος όμως, δεν βλέπω τώρα το σώμα σου να κόβει. Το σώμα σου να κόβει είναι έτσι. Για να σε δω. Λοιπόν, παιδιά, πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι αυτό που με τίποτα δεν θα κάνουμε.
Σας ξεπαγώνω. Γιατί δεν θα το κόψουμε? Ναι. Γιατί αν το κόψουμε, Ναι. δεν θα πετρώσουν άλλα. Όχι ακριβώς. Αλλά είσαι κοντά. Ναι. Δεν θα έχουν τόσα πολλά λουλούδια. Λοιπόν, παιδιά, θα δώσω μία βοήθεια. Θυμάστε ο Πέπερ που μας είπε ότι εδώ στην περιοχή υπάρχουν κάποια λουλούδια που φυτρώνουν μόνο εδώ και πουθενά άλλου. Τα ακούσατε? Ναι. Αν λοιπόν συναντήσουμε κάποιο λουλούδι που δεν το ξέρουμε, δεν λέω να συναντήσουμε τσάι του βουνού ή κρόκο, που το ξέρουμε και μπορούμε να κόψουμε μερικά, αλλά όχι όλα, είναι πιθανό να είναι από ένα από αυτά τα σπάνια, όπως η βιόλα που μας έδειξε. Τα οποία τα λέμε ενδυμικά, αυτά που φυτρώνουν μόνο εδώ και πουθενά αλλού είναι ενδυμικά. Οπότε δεν το κόβουμε. Γιατί μπορεί να συμβάλλουμε στην εξαφάνισή του. Θες να προσθέσεις κάτι? Ναι. Γιατί μπορεί να είναι σπάνιο. Ακριβώς. Μπορεί να πέσαμε σε ένα από αυτά τα σπάνια. Τι κάνουμε? Το φωτογραφίζουμε. Κλικ. Το μυρίζουμε και το αφήνουμε στην ησυχία του. Ναι. Η κύρια του δάσους μπορεί να χαλάσει χωρίς λουλούδια. Καλά, εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν είναι σπάνιο, με το να κόψουμε ένα λουλούδι δεν είναι κακό. Αλλά επειδή ακριβώς εδώ έχει πολλά σπάνια, κόβουμε μόνο αυτά που ξέρουμε ότι σίγουρα κόβονται. Εντάξει, σας ελευθερώνω. Συνεχίζουμε τη βόλτα στο δάσος, αλλά τώρα δεν περπατάμε σαν άνθρωποι. Περπατάμε σαν αρκούδες. Για να δω αρκούδες. Ωραία. Ακίνητε καλέ. Αρκουδίτσες θέλω να βλέπω μόνο. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα σας ελευθερώνω και περπατάμε αυτή τη φορά. Δεν περπατάμε. Πετάμε σαν γεράκια πάνω από την περιοχή και ψάχνουμε ζουμερά ποντίκια. Πετάμε λαχταριστά ποντίκια ή φίδια και... Εδώ ένα γεράκι χύμιξε κιόλας κάτω. Κάτι είδε να μας σουλήσει, κανένα ποντικό, κανένα φίδι, δεν ξέρω. Πολύ καλή ισορροπία έβγε. Και με το επόμενο σφύριγμα καθόμαστε στις θέσεις μας. Καλέ εσύ. Μισό λεπτάκι. Σηκώνουμε την καρεκλίτσα, δεν τη σέρνουμε και πάμε λίγο πιο μπροστά, όπως ήμασταν αρχικά. Λοιπόν, όπως θα παρατηρήσατε, κάτι άλλαξε. Έχουμε ένα ακόμα ρομπότ, το οποίο λέγεται Now. Now, ακριβώς, και θα μας βοηθήσει να γνωρίσουμε, ναι, τα πουλιά της περιοχής. Για να τον ακούσουμε. Ναι. Γεια σας παιδιά. Είμαι ο Νάο και είμαι φίλος του Πέπερ. Τώρα θα σας μιλήσω εγώ για λίγο για να δώσω την ευκαιρία στον Πέπερ να ξεκουραστεί. Ετοιμαστείτε να πετάξουμε μαζί πάνω από τον Δήμο Βοηλίου σε αυτήν τη συναρπαστική πτήση. Θα έχουμε συντροφιά μερικά από τα πουλιά της περιοχής. Πάμε λοιπόν να μάθουμε περισσότερα για αυτά. Για αρχή θα πρέπει να γνωρίζετε ότι το βασικό χαρακτηριστικό που ξεχωρίζει τα πουλιά από τα υπόλοιπα ζώα είναι ασφαλώς τα φτερά που καλύπτουν το σώμα τους. Είναι τα μόνα ζώα που έχουν φτερά. Τα φτερά βοηθούν τα πουλιά να πετάξουν και τα κρατούν επίσης ζεστά. Επίσης, τα φτερά είναι φτιαγμένα με τέτοιο τρόπο ώστε να βοηθούν τα πουλιά να μένουν στεγνά όταν βρέχει ή όταν προσγειώνονται στο νερό. Αυτό είναι θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα φτερά κάνουν τα πουλιά διαβρόχα. Επίσης, ένα ακόμη πράγμα στο οποίο διαφέρουν τα πουλιά από τα υπόλοιπα ζώα είναι ότι τα πουλιά γεννούν αυγά και όχι μικρά. Αν κοιτάξετε ψηλά στα δέντρα, ίσως μπορέσετε να δείτε κάποια φωλιά πουλιών. Τα πουλιά φτιάχνουν τη φωλιά τους έτσι ώστε να έχουν ένα ασφαλές και ζεστό μέρος για να γεννήσουν τα αυγά τους. Μερικές ημέρες μετά, βγαίνουν από τα αυγά τα μικρά πουλάκια, οι νέωσοι όπως τα αποκαλούμε. Άλλο ένα χαρακτηριστικό των πουλιών που τα κάνει μοναδικά είναι η μύτη τους, που ονομάζεται ράμφος. Με το ράμφος τους, τα πουλιά μπορούν να κάνουν πολλά διαφορετικά πράγματα. Το χρησιμοποιούν για να μαζέψουν κλαδιά για να χτίσουν τις φωλιές τους, αλλά και για να πιάσουν την τροφή τους. Άλλες φορές
Το χρησιμοποιούν για να τακτοποιούν και να καθαρίζουν τα φτερά τους. Τα ράμφη τους τα βοηθούν επίσης να αμήνονται ενάντια σε εχθρούς που μπορεί να προσπαθήσουν να τα πειράξουν. Το πιο εκπληκτικό είναι ότι δεν έχουν όλα τα πουλιά το ίδιο άμφος. Μιας και δεν τρώνε όλα τα πουλιά τα ίδια πράγματα. Άλλα πουλιά τρέφονται με σπόρους, άλλα με σκουλίκια και έντομα και άλλα με ψάρια, χελώνες ή μικρά ζώα. Παιδιά, ακούμε προσεκτικά τι μας λέει ο Νάο, γιατί μετά θα μας ρωτήσει. Εντάξει? Για να δούμε ένα μικρό βίντεο από τα πουλιά που υπάρχουν στην περιοχή σας. Κάποια από αυτά έρχονται και στις αυλές των σπιτιών σας ή περνούν πετώντας από πάνω τους. Το ξέρετε? Τρυποκάρδης ή αλλιώς τριοκολάπτης. Μπράβο. Τσαλαπετινός. Πάρα πολύ χαρακτηριστικός, έτσι. Τα πουλιά βρίσκονται παντού γύρω μας και κάνουν τον κόσμο ένα πιο υπέροχο μέρος. Ξέρουν ακριβώς που να βρουν τροφή, να χτίσουν τις φωλιές τους και να μεγαλώσουν τις οικογένειες τους. Για παράδειγμα, κάποια πουλιά μένουν στο δάσος γιατί υπάρχουν πολλά κλαδιά για να χτίσουν τις φωλιές τους και μπορούν να βρουν νόστιμα έντομα, φρούτα και σπόρους για να μασουλήσουν. Άλλα προτιμούν τις λίμνες γιατί βουτάνε τα πόδια τους στο νερό και βρίσκουν νόστιμα ψάρια, φυτά και μικρά ζωήφια για να γεμίσουν τις κοιλιές τους. Και άλλα πουλιά προτιμούν να βρίσκονται πιο κοντά στα χωριά και στον άνθρωπο, όπως τα χωριά και στις κομμοπόλεις του Δήμου σας, τη Σιάτιστα, τη Γαλατινή, την Εράτηρα, τη Νεάπολη, το Τσοπίλι, το Καλονέρι, τον Πεντάλοφο. Τους αρέσει να συχνάζουν εκεί γιατί βρίσκουν φιλόξενα σημεία για να χτίσουν τις φωλιές τους. Πάμε να ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά σε μερικά πουλιά του τόπου σας και να τα γνωρίσουμε από κοντά. Ένα από αυτά είναι και η γερακίνα. Η γερακίνα είναι ένα πουλί που φωλιάζει στο δάσος. Πολύ συχνά όμως τη συναντάμε σε πεδιάδες και χωράφια. Προτιμά να κάνει τις εμφανίσεις της κατά τη διάρκεια της ημέρας, ψάχνοντας για την τροφή της και κάνοντας βουτιές στο έδαφος όταν δει κάτι ενδιαφέρον. Γι' αυτό άλλωστε λέμε ότι είναι και αρπακτικό πτηνό. Ελάτε να δούμε ένα βίντεο που ετοίμασα για τη γερακίνα. Παιδιά, γερακίνα το πιο πιθανό είναι ότι έχετε δει όλοι και όλες, έστω και αν δεν το καταλάβατε. Έχει αρκετές περιοχές. Τα αρπακτικά πτηνά κυνηγούν κυρίως πετώντας, χρησιμοποιώντας τις αισθήσεις τους και ειδικά την όρασή τους και επιταρπάζουν τη λία τους με τα κοφτερά και μεγάλα τους νύχια. Δείτε νύχια, Η γερακίνα τρέφεται κυρίως με ποντίκια, αλλά και σαύρες, σκουλίκια, φίδια και βατράχια. Και τώρα θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Ποιο πουλί είναι πιο πιθανό να δούμε την ημέρα, την γερακίνα ή την κουκουβάγια? χέρια στην ερώτηση που έκανε. Ναι. Λοιπόν, θα σε βοηθήσω. Μη μου αγχώνεστε, με το που παίρνετε το λόγο αγχώνεστε. Λοιπόν, μας ρώτησε ποιο πουλί είναι πιο πιθανό από αυτά τα δύο, έτσι. Βλέπουμε γερακίνα, κουκουβάγια. Ποιο πουλί είναι πιο πιθανό να δούμε κατά τη διάρκεια της ημέρας? Αυτή ήταν η ερώτηση. Το θυμήθηκες? Πες το. Γιασικό. Και επέλεξε, πρόσεχε μόνο να μην χτυπήσεις τον ναό, επέλεξε τη γερακίνα. Σωστά. Το βρήκατε, παιδιά. Μπράβο. Ένα ακόμη πουλί που ζει στην περιοχή μας είναι ο κοκκουθράυστης. Αχ, συγγνώμη, Νάο, σε διέκοψα. Εσύ μιλούσες. Συνέχισε, σε παρακαλώ. Ο κοκκουθράυστης είναι μέρος μιας οικογένειας πουλιών που λέγονται σπίζες. Ξεχωρίζει από τα άλλα μέλη της οικογένειας, καθώς είναι στρομπουλός με σχετικά μεγάλο για το κεφάλι του ράμφος. Το ράμφος του είναι σκουρόχρωμο, κονικό και πολύ δυνατό ώστε να σπάει κουκούτσια από βύσσινα, κορόμιλα, κεράσια και άλλα φρούτα.
Θα τον συναντήσουμε σε ανοίγματα του δάσους, σε θαμνώνες, σε χωράφια με σπαθίλια ή σε δέντρα με φρούτα όπως κερασιές, κορομίλιες και δαμασκηνιές, αν και του αρέσουν πολύ τα φρούτα των δέντρων και οι καρποί των θάμνων. Κάποιες φορές για να ταΐσει τα μικρά του, αναζητά και έντομα, όπως ακρίδες και σκουλίκια. Είναι ένα πολύ ντροπαλό πουλί που συνηθίζει να κινείται ψηλά στα φύλλα των δέντρων. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που μπορεί να έχετε υπάρξει στο ίδιο μέρος με έναν κοκοθράψτη και να μην το έχετε καταλάβει. Ένα άλλο πουλί που συχνά ζει στην περιοχή μας είναι η πάπια. Την παπιά τη συναντάμε πιο συχνά σε μια λίμνη ή σε ποταμιά στη χώρα μας. Παρόλο που είναι πουλί, προτιμά να περνά τον περισσότερο της χρόνου στο νερό κολυμπώντας, παρά στον αέρα πετώντας. Το σώμα της μοιάζει με βάρκα και τα πόδια της μοιάζουν με κουπιά, αφού έχουν μεμβράνες ανάμεσα στα δάχτυλα. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που η πάπια είναι τόσο καλή στο κολύμπι. Παιδιά, εδώ θα ήθελα να ρωτήσω, βλέπετε τώρα το πόδι της πάπιας που μοιάζει έτσι με κουπί. Εμείς οι άνθρωποι έχουμε παρατηρήσει την πάπια, αλλά και το βάτραχο που έχει μεμβράνες, έτσι, έχουμε δει τι γρήγορα κολυμπάνε και έχουμε κατασκευάσει κάτι ειδικά πέδιλα για να κολυμπάμε γρήγορα. Ξέρετε πώς τα... Ναι. Ακριβώς. Παιδιά, αυτό είναι πάρα πολύ συχνό. Ο άνθρωπος παρατηρεί τη φύση και τα ζώα και φτιάχνει πράγματα που τον εξυπηρετούν. Για πάμε παρακάτω, Νάο. Είναι ζώο παμφάγο, δηλαδή τρώει τα πάντα, από χόρτα και φυτά, μέχρι έντομα, βατράχους, σκουλίκια, αλλά και ψάρια. Πάμε να παίξουμε ένα παιχνίδι. Θα σας κάνω μερικές ερωτήσεις για να δούμε πώς θα θυμάστε από αυτά που μάθαμε. Ας ξεκινήσουμε. Τα πουλιά γεννούν αυγά ή μικρά πουλιά? Εντάξει, αυτό είναι εύκολο. Τα πουλιά γεννούν αυγά ή μικρά πουλιά, κατά τη γνώμη σας? Μας το είπε ο Πέπερ, αλλά μας το ξαναρωτάει. Νίκη, μικρά πουλιά. Υπάρχει κάποια που διαφωνεί? Παρασκευή, σε βλέπω, κάτσε κάτω και πες μας. Αυγά. Αυγά, παιδιά. Οι κότες. Τι κάνουν οι κότες? Κοτόπουλα ή αυγά? Αυγά, βέβαια. Αυτό το ίδιο το κάνουν όλα τα πουλιά. Now. Τα πουλιά γεννούν αυγά. Βέβαια. Με τι τρέφεται η γερακίνα? Για να δούμε ποιος πια άκουγε προσεκτικά. Με τι τρέφεται η γερακίνα? Τι μας είπε ο Νάο? Η γερακίνα. Ναι, με τι τρέφεται, τι τρώει? Ναι, ποντίκια, μπράβο, το βασικό. Της αρέσουν πάρα πολύ. Άλλο, τα ποντίκια? Κατσαρίδες. Κατσαρίδες δεν είναι στο μενού της συνήθως. Ναι. Με χεράκι, παιδιά. Ποντίκια. Καλέ, μη διακόπτεται. Μπορεί κάποιος να αγχώθηκε τώρα ο Γιάννης. Τον είδα, αγχώθηκε, το ξέχασε τι θέλει να πει. Τον διακόψαμε. Είμαστε στο τι τρώει η γερακίνα, έχουμε πει ήδη τα ποντίκια. Θέλεις να προσθέσεις κάτι? Όχι. Λοιπόν, ναι. Μπράβο, σκουλίκια. Τι άλλο μας είπε? Εντάξει. Κάποιος άλλος που θέλει να πει η Παρασκευή? Τυφίδια. Για να δούμε τι πετύχαμε. Now. Η γερακίνα τρέφεται κυρίως με ποντίκια, αλλά και με σαύρες, σκουλίκια, φίδια και βατράχια. Δύο Ποιο ξεχάσαμε. από τα ζώα στην οθόνη είναι πάνθαγο? Λοιπόν, θέλω πάρα πολύ ωραία. Τώρα θέλω κάποιον που δεν σηκώθηκε. Παναγιώτη, εσύ δεν σηκώθηκες για πάνω, σηκώθηκες μήπως και το έχω ξεχάσει? Όχι. Κοίταξε να δεις τι μας ρωτάει τώρα, έτσι. Μας ρωτάει, ποιο από τα τρία ζώα είναι παμφάγο? Παμφάγο ξέρουμε τι σημαίνει? Τι σημαίνει? Ότι τρώει. Ότι τρώει τα πάντα σημαίνει. Ποιο από αυτά τα τρία πουλιά τρώει τα πάντα? Να δώσουμε μια ευκαιρία στον Παναγιώτη. Θα πας προσεκτικά και θα επιλέξεις ένα από τα τρία με το δαχτυλάκι σου. Εντάξει, πρόσεχε τον Νάο όμως. Ποιο από τα τρία? Για πλησίασε. Έλα να σε βοηθήσω. Πλησίασε. Πάρα πολύ ωραία. Προσέχεις τον Νάο γιατί είσαι δίπλα και επιλέγεις όποιο πιστεύεις ότι τρώει τα πάντα. Ποιο? Μην του λέτε ό,τι θέλει. Ούψ, ξαναπροσπάθησε. Δεν το πετύχαμε. Για κάτσε κάτω να κάνει ένα παιδί. Λοιπόν, ο κοκοθράφτης δεν τρώει τα πάντα. Καλέ, μη φωνάζετε, σας βλέπω. Λοιπόν, ποιο παιδί δεν έχει... Έχεις ανέβει? Έλα.
Έλα, ναι. Σίμω, επέλεξε όποιο πιστεύεις ότι τρώει τα πάντα. Η γερακίνα, αφού τώρα είπαμε ότι τρώει η γερακίνα. Δεν είπαμε ότι τρώει ποντίκια, σαύρες, αυτά δεν είναι τα πάντα. Για επέλεξε το. Σωστά. Το βρήκατε, παιδιά. Μπράβο. Ποια παιδιά τρώει τα πάντα. Η πάπια είναι πανφάγο ζώο, δηλαδή τρώει τα πάντα, από χόρτα και φυτά, μέχρι έντομα, βατράχους, σκουλίκια, αλλά και ψάρια. Είναι εύκολο να πλησιάσουμε έναν κοκοθράφστη. Για να δούμε ποιος πια το άκουσε αυτό. Είναι εύκολο να πλησιάσουμε, λέει, έναν κοκοθράφστη. Λέγεται κοκοθράφτης γιατί θράβο σημαίνει σπάζω. Σπάζει σποράκια, κόκκους. Ναι. Όχι, γιατί. Βαγγέλη, Ναι. Γιατί μπορεί να είναι δύσκολο να τον πλησιάσουμε, να τον δούμε. Κάνε και μαντεψιά. Γιατί μας φοβάται. Ακριβώς, γιατί μας φοβάται. Δεν πολύ πλησιάζει. Όλα τα ζώα μας φοβούνται, αλλά κάποια είναι πιο ντροπαλά, πιο διστακτικά. Ναό, θέλεις να μας πεις κι εσύ, αν τα είπαμε σωστά? Όχι, ο κοκοθράφστης είναι πολύ ντροπαλός και αποφεύγει τους ανθρώπους. Καταπληκτική δουλειά, παιδιά. Τα πάτε περίφημα μαθαίνοντας για τα πουλιά του τόπου μας. Τώρα θα κάνουμε με τον Πέπερ ένα μικρό διάλειμμα. Θα τα πούμε και πάλι σε λίγο. Πάρα πολύ ωραία, τον αφήνουμε να ξεκουραστεί και τον Πέπερ και τον Ναό. Κώστα, μπορείς να τον πάρεις για να συνεχίσουμε με το επόμενο παιχνίδι. Για το επόμενο παιχνίδι θα πρέπει οπωσδήποτε να ακούμε πάρα πολύ καλά. Τι θα κάνουμε? Θα σας δείξω κάποια πουλιά και θα ακούσουμε τις φωνές τους. Οκ? Και μετά θα παίξουμε ένα παιχνίδι αναγνώρισης φωνών. Δηλαδή, θα σας βάζουμε μόνο τη φωνή και θα προσπαθείτε να δείτε σε ποιο πουλί ανήκει. Εντάξει? Για να δούμε. Λοιπόν, ποιο είναι αυτό, το θυμάστε? Να πει η Νίκη. Τρυποκάριδος ή αλλιώς, συνήθως το λέμε εδώ στην Ελλάδα, δριοκολάπτη. Και τώρα ο κύριος Κώστας θα μας βάλει τη φωνή. Ναι, πείτε. Για πέστε λιγάκι, έχουμε εδώ στο σχολείο κανένα... Να το δείξετε αυτό στην κυρία. Και τι έκανε? Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την προσθήκη. Παιδιά, εννοείται θα μου τον δείξετε αν έχετε δριοκολάπτη. Κάνει έτσι τρυπούλες στο δέντρο, γιατί βρίσκει ζουμερά έντομα να φάει και πολλές φορές το χρησιμοποιεί και σαν φωλιά. Και μάλιστα, αν βλέπουμε πάρα πολλούς δριοκολάπτες σε ένα δάσος, πολλές τρυπούλες, αυτό σημαίνει ότι... Αυτό δεν ήταν δριοκολάπτη σίγουρα. Αυτό σημαίνει ότι το δάσος είναι υγιές. Να ακούσουμε τη φωνή του δριοκολάπτη. Θα το θυμάστε? Λοιπόν, ακόμα δεν λέμε, περίμενε. Πώς το είπαμε αυτό, να σας το κρύψω? Το θυμάσαι? Πώς το είπαμε? Απογοητεύτηκε. Ναι, Γιάννη. Σπάει σποράκια, κόκκους που είπαμε, ναι. Είσαι πολύ κοντά. Πολύ κοντά, αλλά βάλε το κόκκο που λέει στην αρχή. Κόκκο. Ναι. Μπράβο, κοκοθράφστης. Ακούστε τη φωνή του. Κυριακή, τι γράφεις? Κοκοθράφστης. Θα το θυμάστε, λέτε? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω αυτό που πήγε να μας βάλει ο Κώστας πριν. Ναι. Γερακίνα. Να την ακούσουμε τη γερακίνα. Δυνατή φωνή. Διαπεραστική. Όποτε ακούσετε, παιδιά, αυτό τον ήχο, κοιτάξτε πάνω, θα δείτε σίγουρα γερακίνα. Τώρα θέλω να σας δείξω κάτι που μοιάζει με γερακίνα, αλλά δεν είναι γεράκι. Τι είναι?
Ναι. Χεράκι όμως, πεταγόμαστε. Αετός και μάλιστα χρυσαετός, το είπαμε τώρα. Και παρότι, παιδιά, είναι τεράστιο πουλί, δηλαδή έχει ένα άνοιγμα φτερών, ακούστε τι φωνή έχει. Ακούστε τι φωνή έχει, τόσο μεγάλο πουλί. Τίποτα, σαν κουτούλα είναι αυτό. Τόσο μεγάλο πουλί και πολύ απαλό. Πολύ απαλή η φωνή του. Όχι δα. Χρυσαετός. Θα τη θυμάστε τη φωνή του? Ναι. Σίγουρα. Λοιπόν. Τώρα κάτι που ξέρετε όλοι και όλες. Συγγνώμη Παναγιώτη, αλλά πετάχτηκαν όλοι και όλες. Να ακούσουμε την Πάπια. Εύκολο. Εντάξει, το ξέρουμε όλοι και όλες. Λοιπόν, ερώτηση. Τι είναι αυτό με χέρια όμως? Με χέρια. Παναγιώτη, ξέρεις εσύ τι είναι? Όχι. Λοιπόν, να δώσω το λόγο. Μήπως θες να κάνεις μια μαντεψιά κι εσύ που δεν άκουσα καθόλου τη φωνή σου? Θέλεις? Αν θέλεις. Ας είναι και λάθος. Τι μας πειράζει? Παιδιά, να την ενθαρρύνουμε λίγο. Μην φωνάζετε κυρία. Εντάξει. Θέλεις να κάνεις μια μαντεψιά? Ναι, πες. Γιατί σου μοιάζει, Κατερίνα μου? Κοντά. Όχι. Τι σου μοιάζει, Κατερίνα? Θες να μου πεις σε λίγο? Να πούμε στην επόμενη. Λοιπόν, να δώσω το λόγο στο Γιάννη. Πες. What? Όχι, δεν είναι. Περίμενε, έχω ξεχάσει το όνομα. Ξέχασα το όνομα. Κωνσταντίνε, για πες. Χίνα δεν είναι. Μπράβο, Πελαργός. Το βρήκε με τη δεύτερη. Και ο Πελαργός, εντάξει, κάποιες φορές μπορεί να μας έρχεται μια σκέψη και μετά να μας φεύγει. Ο Πελαργός, παιδιά, είναι πολύ μεταναστευτικό, δηλαδή θέλει τη ζέστη. Το χειμώνα παίρνει τα μπογαλάκια του και πάει σε ζεστές περιοχές. Γι' αυτό δεν τον βλέπουμε ποτέ το χειμώνα εδώ. Ο Πελαργός δεν έχει φωνή. Τι κάνει, κατέβασε το χεράκι, θα τα πούμε μετά. Κάνει έτσι το ράμφος του, το κροταλίζει και βγάζει έναν ήχο πολύ χαρακτηριστικό που θα τον ακούσετε τώρα. Αυτό είναι Πελαργός. Το έχουμε, το θυμόμαστε? Ναι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε πάλι όπως και πριν, τις καρέκλες μας τέρμα πίσω, χωρίς να τις σύρουμε, τις σηκώνουμε. Λοιπόν, σηκωνόμαστε τώρα όλοι και όλες και ερχόμαστε εδώ στο κέντρο. Και τι θα κάνω? Θα βάλω σε διάφορα σημεία της αίθουσας τις καρτέλες. Πελαργός, εδώ. Στην κυρία θα βάλω τον δριοκολάπτη. Εδώ. Όπα, μας φύγει. Λοιπόν, τον κοκοθράφστη, θυμόμαστε, κοκοθράφστης, με το δυνατό το ράμφος το βλέπετε, θα το βάλω εδώ. Πώς είπαμε ότι λέγεται? Γερακίνα. Μπράβο. Τη γερακίνα θα τη βάλω εδώ. Και εδώ κάτω θα βάλω τον, πώς είπαμε? Χρυσαετό. Μπράβο. Τον χρυσαετό εδώ στη γωνία και στο τέλος την Πάπια θα τη βάλω εδώ. Τώρα, ερχόμαστε εδώ όλοι και όλοι στο κέντρο και ο κύριος Κώστας θα μας βάζει διάφορες φωνές. Εμείς, όπου πιστεύουμε ότι ανήκει η φωνή, πηγαίνουμε όσο τρέχουμε, δεν χρειάζεται, ήρεμα, εκεί που θεωρούμε ότι ανήκει. Δηλαδή, αν μας βάλει Πελαργό, ερχόμαστε και στεκόμαστε εδώ. Εντάξει? Όπου θεωρούμε ότι ανήκει η φωνή. Όχι όπου πηγαίνουν όλοι, όπου πιστεύουμε εμείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακριβώς. Ακριβώς. Και τη μνήμη μας. Λοιπόν, για πάμε να ακούσουμε. Δεν τρέχουμε, προσοχή. Στο. Λοιπόν, κάποια παιδιά είναι στον Πελαργό,
κάποια είναι στο... δεν έχω αποφασίσει ακόμα. στον πελαργό. Και κάποια είναι στον κοκοθράφστη. Παιδιά, είναι ο πελαργός. Το ράμφος του που έκανε κρακ, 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 κρακ. Εντάξει, πάμε πάλι στο κέντρο. Περισσότεροι το βρήκατε, μπράβο. Εύκολο ήταν. Να βάλουμε ένα πιο δύσκολο, λοιπόν. Δεν τρέχουμε. Πάμε. Δεν τρέχουμε, δεν τρέχουμε. Λοιπόν, μ' αρέσει που έχεις το θάρρος της γνώμης σου, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι κοκοθράφστης. Το βρήκατε, παιδιά. Μπράβο. Κέντρο, επόμενο πουλί. Κέντρο, κέντρο, κέντρο. Ερχόμαστε, Παναγιώτη, κέντρο. Εσύ που είσαι, πού είσαι? Λοιπόν, παιδιά, το βρήκατε, είναι ο Χρυσαετός. Η Γερακίνα, παρότι είναι πιο μικρή, έχει πιο έντονη φωνή. Μπράβο σας. Πάμε στο κέντρο πάλι. Μισό. Δεν τρέχουμε. Λοιπόν, μισή εδώ είναι στο δρυοκολάπτη, μάλλον οι περισσότεροι. Κάποιοι είναι στη Γερακίνα. Παιδιά, είναι δρυοκολάπτης. Δρυοκολάπτης. Εσείς το βρήκατε. Λοιπόν, συγκεντρωνόμαστε. Καλά το πάμε, ερχόμαστε στο κέντρο. Γιάννη, έλα και εσύ στο κέντρο, επόμενη φωνή. Εύκολο, εύκολο, πανεύκολο. Παναγιώτη. Παπ, κάνει η Γερακίνα. Πάπια καλέ. Λοιπόν, για ελάτε στο κέντρο, επόμενη φωνούλα τώρα. Ναι. Λοιπόν, τώρα είστε όλοι και όλες στο σωστό σημείο, ακούμε τη Γερακίνα. Μπράβο! Γεια σας, παιδιά. Πάμε να σας συνοδεύσω σε ακόμη μια βόλτα στα συναρπαστικά λιβάδια της περιοχής σας. Ετοιμαστείτε να ταξιδέψετε σε έναν κόσμο γεμάτο με υπέροχες μυρωδιές. Τα λιβάδια είναι πολύ σημαντικά οικοσυστήματα, μέσα στα οποία ζουν και αναπτύσσονται πολύ ζωντανοί οργανισμοί. Τα φυτά, τα ζώα, ακόμα και μικροσκοπικά όντα, όπως τα έντομα που βρίσκονται μέσα σε αυτό το οικοσύστημα, συνεργάζονται και εξαρτώνται το ένα από το άλλο. Σκεφτείτε το οικοσύστημα αυτό σαν μια μεγάλη ομάδα όπου ο καθένας έχει μια δουλειά να κάνει. Όπως ακριβώς η οικογένειά σας στο σπίτι έχει διαφορετικούς ρόλους, έτσι και σε ένα οικοσύστημα, κάθε ζωντανός οργανισμός έχει το δικό του σημαντικό ρόλο να παίξει. Όταν όλοι κάνουν καλά τη δουλειά τους, δημιουργούν μια ισορροπημένη κοινότητα που μπορεί να συνεχίσει να ζει και να αναπτύσσεται. Εδώ, στην περιοχή του Δήμου Βοηίου, τα λιβάδια του Ασκού είναι γνωστά σε όλη την Ελλάδα. Τα λιβάδια είναι συνδεδεμένα με την ιστορία της Ελλάδας και με τα χρόνια εκείνα που πάρα πολλοί άνθρωποι ήταν βοσκοί στο επάγγελμα. Βλέπεις, Παναγιώτη, εντάξει τώρα. Η βοσκή είναι από τις παλαιότερες ασχολίες, καθώς οι άνθρωποι κρατούσαν τα πρόβατα για το κρέας, το μαλλί, αλλά και το γάλα. Αν δεν υπήρχαν τα λιβαδία να προσφέρουν απλόχερα τροφή στα πρόβατα, δεν θα μπορούσαμε σήμερα να μιλάμε για τη φέτα. Και αυτό γιατί η φέτα προέρχεται από το γάλα που άρμεγαν οι βοσκοί από τα πρόβατά τους. Και ενώ για πολλά χρόνια η φέτα ήταν κάτι το οποίο μπορούσε να το απολαύσει κάποιος μόνο στην Ελλάδα, πλέον έχει γίνει γνωστή και περιζήτητη σε όλο τον κόσμο.
Παιδιά, θέλω να ρωτήσω εδώ κάτι. Υπάρχει κάποιος ή κάποια που οι γονείς του, οι παππούδες του, οι συγγενείς του είναι βοσκοί? Ναι. Ωραία. Και εσύ? Ναι. Ωραία. Έχω 2 θείους, ο παππούς μου και Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι ένας θησαυρός. Γιατί? Γιατί οι άνθρωποι αυτοί που ασχολούνται με τη βοσκή σίγουρα γνωρίζουν πάρα πολλά πράγματα για την περιοχή. Θα πρότεινα δηλαδή να τους πάρεις μια μικρή συνέντευξη, έτσι, να τους ρωτήσεις πράγματα και μετά θα μπορούσες να τα μοιραστείς με όλους και όλες στην τάξη. Εντάξει, αποκλείεται, δηλαδή οι παππούδες, ο μπαμπάς σου ξέρουν πάρα πολλά. Εκμεταλλευτείτε το όσοι έχετε τέτοιους γνωστούς συγγενείς, φίλους. Παναγιώτη, θες να προσθέσεις κάτι? Ναι. Α, νόμιζα ότι αυτό ήταν χεράκι, αλλά ξινόσουνα μάλλον. Εντάξει. Ναι. Βάζουν κάθε μέρα φεύγει το βράδυ 6 η ώρα και γυρνάει κατά τις 7 και μετά ετοιμάζει την γραφή στο βουνό. Ακριβώς, παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι είναι δύσκολο επάγγελμα. Πρέπει να ξυπνάμε μισό λεπτάκι να ολοκληρώσω, Παναγιώτη. Πολύ νωρίς πηγαίνουν συνήθως με το φως οι βοσκοί. Δηλαδή και εγώ ένα φίλο που έχω. Βραδιάτικα πηγαίνουν. 4 η ώρα. Πριν ξημερώσει δηλαδή ακόμα. Ακόμη πιο δύσκολο. Α, κάνουν πρώτα το άρμεγμα. Ωραία. Και μετά τα βγάζουν έξω. Οκ. Και φαντάζομαι περπατάει και πολύ ο μπαμπάς σου. Πηγαίνουν και κάτω σε έναν ποτάμο στον κόρο. Παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν πάρα πολύ καλά τα προβλήματα της περιοχής. Είναι οι πρώτοι που θα παρατηρήσουν κάτι. Οπότε ανθρώπους σαν τον μπαμπά σου οπωσδήποτε τους θέλουμε. Αφήστε που είναι πολύ σημαντικό για τα προϊόντα που παίρνουμε. Το ξέρετε ότι η φέτα είναι διάσημη σε όλο τον κόσμο. Έτσι, που έχουμε εδώ. Λοιπόν, Πέπερ, νομίζω μπορείς να συνεχίσεις. Εκτός όμως από τη φέτα, τα λιβαδιά μας χαρίζουν τα τόσο νόστιμα μυρωδικά και βότανα της διάσημης ελληνικής μεσογειακής διατροφής. Με άλλα λόγια, τα λιβάδια είναι γεμάτα αρωματικά ή και φαρμακευτικά φυτά. Όταν λέμε αρωματικά φυτά, εννοούμε τα φυτά εκείνα που περιέχουν ουσίες με άρωμα, οι οποίες συνήθως μυρίζουν όμορφα. Όπως για παράδειγμα η ρίγανη. Όταν πάλι λέμε φαρμακευτικά φυτά, εννοούμε τα φυτά που μπορούν με διάφορους τρόπους να κάνουν καλό στην υγεία μας. Τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά χρησιμοποιούνταν ήδη από την αρχαιότητα. Στις μέρες μας, τα χρησιμοποιούμε στην παραγωγή τροφίμων, ποτών, καλλυντικών, αλλά και φαρμάκων. Είστε έτοιμοι και έτοιμες να γνωρίσουμε κάποια αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά του Δήμου Βοηού? Είστε? Πάμε λοιπόν. Σίγουρα έχει τύχει να βρεθείτε σε κάποιο λιβάδι με λεβάντες. Εκτός από την ομορφιά του τοπίου, θα παρατηρήσατε σίγουρα ότι μυρίζουν υπέροχα. Η λεβάντα είναι ένα αρωματικό φυτό με μοβάνθη. Το αιθέριο έλαιο λεβάντας, που φτιάχνεται από το φυτό μέσω μιας ειδικής διαδικασίας, είναι το πιο διάσημο αιθέριο έλαιο σε όλον τον κόσμο και χρησιμοποιείται σε όλες τις περιπτώσεις εκείνες που οι άνθρωποι θέλουν να ξεκουραστούν, να χαλαρώσουν και να ηρεμήσουν. Επίσης, είναι πολύ βοηθητικό αν έχουμε πάθει κάποιο μικρό έγκαυμα, αν μας έχει τσιμπήσει κουνούπι ή αν έχουμε πονοκέφαλο. Ακόμη βάζουμε τη λεβάντα σε ντουλάπες και σιρτάρια καθώς αρωματίζει τα ρούχα και προστατεύει τα μάλινα από το σκόρο. Λοιπόν, παιδιά, σας έχω φέρει μαζί να μυρίσετε λεβάντα. Τη λεβάντα τη βρίσκουμε και άγρια και καλλιεργούμενη. Ναι, θες να πεις κάτι? Εγώ έχω χωράσει τη λεβάντα, δύο χωράσει είναι τρακτέρ. Εσύ θα... Και τα? Τρακτέρ. Φυσικά. Λοιπόν, άρα την ξέρετε απ' έξω τη μυρωδιά μάλλον της λεβάντας. Άρα φαντάζομαι θα την αναγνωρίσετε, γιατί μετά θα παίξουμε ένα παιχνίδι αναγνώρισης φυτών μόνο με τις μυρωδιές. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω αν ακούγατε προσεκτικά, ο Πέπερ μας μιλάει τώρα για διάφορα φυτά
που συνήθως φυτρώνουν στα λιβάδια της περιοχής. Τα λιβάδια, που εδώ έχετε πολλά και σημαντικά λιβάδια, είναι εξίσου σημαντικά με τα δάση, έτσι. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι τα σνομπάρουμε λίγο, αυτό δεν ισχύει, είναι πάρα πολύ σημαντικά τα λιβάδια. Θα το θυμάστε τη μυρωδιά? Ωραία. Αυτό γιατί είναι έτσι, Σακουλάκη, πού το βάζουμε? Στην τουλάπα. Μπράβο, στην τουλάπα, γιατί? Ναι. Προστατεύει από το σκόρο και μυρίζει όμορφα. Ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε. Αν περιπλανηθείτε στα λιβάδια της περιοχής σας στο Σινιάτσικο ή στον Βούλινο, θα βρείτε πολλά και διαφορετικά αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά που φυτρώνουν μόνα τους εκεί, όπως η ρίγανη, το φασκόμηλο, το θυμάρι, το χαμομήλι, αλλά και το τσάι του βουνού. Πάμε όμως να δούμε κάποια από αυτά από πιο κοντά. Η ρίγανη είναι ένα πολύ γνωστό σε όλους σας αρωματικό φυτό. Είναι ένα πολυετές φυτό, δηλαδή με άλλα λόγια, ζει 3 ή και περισσότερα χρόνια. Ανάλογα με την περιοχή, ανθίζει από τον Ιούνιο μέχρι τον Αυγούστο και τα άνθη της έχουν άσπρο και μοβ χρώμα. Η ρίγανη μαζεύεται όταν το φυτό ανθίζει. Έπειτα, τα άνθη ξεραίνονται σε ειδικά μέρη και στη συνέχεια τρίβονται και κοσκινίζονται. Η ρίγανη χρησιμοποιείται ως καρύκευμα κυρίως στη μαγειρική και ιδιαίτερα στη χωριατική σαλάτα. Είναι το βασικό καρύκευμα των χωρών της Μεσογείου και βασικό συστατικό της ελληνικής, αλλά και της ιταλικής κουζίνας. Με τη ρίγανη μπορούμε επίσης να φτιάξουμε αφέψιμα ή αλλιώς τσάι, το οποίο λέγεται ότι βοηθάει στο να σταματήσει ο βήχας. Η ρίγανη μπορεί επίσης να μετατραπεί και σε αιθέριο έλαιο, το οποίο έχει πολλές φαρμακευτικές ιδιότητες. Μάλιστα, πολλοί άνθρωποι το χρησιμοποιούν για να αντιμετωπίσουν τον πονόλεμο ή τον βήχα, αλλά και για να μην αρρωσταίνουν συχνά. Λοιπόν, παιδιά, έχω μαζί μου. Εντάξει, τη ρίγανη την ξέρετε όλοι και όλες. Γιάννη, όμως εσύ όλη την ώρα μιλούσες. Τώρα δεν άκουσες τίποτα για τη ρίγανη. Τι θέλεις να πεις? Πω. Αυτό εκεί πέρα το χαρτί το διάβαζε. Λοιπόν, αν κάτι δεν αφορά το εδώ και τώρα, την ομάδα, προσπαθούμε να το κρατήσουμε για λίγο αργότερο. Εντάξει, Γιάννη, αν αφορά την ομάδα, το φέρνουμε στην ομάδα. Λοιπόν, ρίγανη δεν θα σας δώσω να μυρίσετε, την ξέρετε, έτσι δεν είναι? Αυτή είναι... δεν το πιστεύω. Καλέ, δεν βάζετε εσείς στη σαλάτα ρίγανη? Έλα να σου δείξω. Ποιος άλλος θεωρεί ότι δεν ξέρει πώς μυρίζει? Μην τρελαθούμε τώρα. Άτε, θα σας δώσω να μυρίσετε και τη ρίγανη. Τι να πω? Μην μπει στη μύτη μας. Δεν μπαίνει. Αλλά και να μπει, δεν κάνει κακό. Φυσάμε τη μύτη μας και βγαίνει. Εντάξει. Τώρα σε 10 λεπτά τελειώνουμε. Εντάξει. Ναι. Και Το ρομπότ έχει και όσπαση. το ρομπότ όχι. Ακόμα δεν το έχουμε καταφέρει. Λοιπόν, αυτή είναι τριμμένη ρίγανη. Εδώ είναι όπως μαζεύουμε τη ρίγανη. Εντάξει. Μαζεύουμε το ανθάκι και το ξεραίνουμε. Τώρα θέλω να σας δείξω κάτι που μοιάζει με τη ρίγανη, αλλά δεν είναι ρίγανη. Είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι άλλο που μυρίζει λίγο πιο λεμονάτα. Θυμάρι, παιδιά. Θυμάρι. Το θυμάρι, όπως λέει και η λέξη, μας βοηθάει να θυμόμαστε. Για μυρίστε το. Δεν μοιάζει με τη ρίγανη? Μύρισες εσύ από εκεί? Βέβαια. Σήκω. Ένας. Μόλις επιστρέψει, πηγαίνεις εσύ. Ωραία. Α, είναι θέμα γούστου αυτό. Ό,τι μυρίζει τον καθένα στην κάθε μία. Πολλές φορές το βάζουμε το θυμάρι και στο τσάι. Στο τσάι λέω. Ό,τι να είναι. Και στο ψάρι. Λοιπόν, να συνεχίσουμε με τον πέπερ. Ένα ακόμη αρωματικό και φαρμακευτικό φυτό της περιοχής είναι το τσάι του βουνού. Είναι και αυτό ένα πολυετές φυτό, όπως η ρίγανη. Στο φυτό αρέσει να μεγαλώνει σε περιοχές που βρίσκονται ψηλά, δηλαδή πάνω από τα 1000 μέτρα. Μάλιστα, όσο πιο ψηλά βρίσκεται, τόσο καλύτερο γίνεται.
Συλλέγουμε, δηλαδή μαζεύουμε, το τσάι του βουνού τον Ιούλιο όταν το φυτό έχει ανθίσει πλήρως. Έπειτα το ξεραίνουμε σε ειδικά μέρη. Στην Ελλάδα πίνουμε πολύ συχνά τσάι του βουνού, ιδίως το χειμώνα, καθώς μας βοηθάει στο να μην αρρωσταίνουμε συχνά. Επίσης, κάνει καλό στο στομάχι και στο βήχα, αφήστε που μας βοηθάει να χαλαρώσουμε και να ηρεμήσουμε. Λοιπόν, πάρα πολύ γρήγορα γιατί σιγά σιγά πρέπει να το λύγουμε. Σας δίνω να μυρίσετε το τσάι του βουνού. Εγώ πίνω τσάι. Οι περισσότεροι εδώ στην Ελλάδα πίνουμε. Έλα, ποιος θέλει να το μυρίσει πάλι. Ωραία. Τώρα, Παναγιώτη, τώρα. Περίμενε. Ορίστε. Μας βοηθάει, παιδιά, όταν έχουμε το λαιμό μας πάρα πολύ. Παναγιώτη, έλα. Και Κατερίνα, έτσι, που έλειπες. Ορίστε. Φτάνει τόσο. Λοιπόν, Παναγιώτη, μήπως ήθελες να πας τουαλέτα. Μπορείς να... Όχι. Εντάξει. Άλλαξε γνώμη. Για πες γρήγορα, για να προλάβουμε να συνεχίσουμε. Πες. Και η γιαγιά μου πάει στο βουνό του και η γιαγιά μου μαζεύει τσάι. Πάρα πολύ καλά κάνει η γιαγιά. Η γιαγιά θα ξέρει κιόλας πώς να μαζέψει. Δεν θα το μαζεύει όλο, είμαι σίγουρη. Πάμε να δούμε τη συνέχεια, Πέπερ. Είναι σημαντικό όμως να θυμάστε πως πέρα από όλα αυτά που προσφέρουν τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά στον άνθρωπο, τα φυτά αυτά αποτελούν βασικά στοιχεία των λιβαδιών και των οικοσυστημάτων τους. Όπως είπαμε, μέσα στη φύση υπάρχει μια αρμονική συνεργασία ανάμεσα σε όλους τους οργανισμούς. Αν κάποιος λείψει, τότε αυτή η ισορροπία θα επηρεαστεί. Έτσι λοιπόν, όλοι οι φυσικοί οργανισμοί που ζουν σε ένα οικοσύστημα παίζουν σημαντικό ρόλο ώστε να συνεχίσει η ζωή να υπάρχει. Τώρα έφτασε η ώρα για ένα παιχνίδι. Θα σας κάνω μερικές ερωτήσεις για να δούμε πώς θα θυμάστε από αυτά που μάθαμε. Είστε έτοιμοι και έτοιμες? Ναι! Ποιο αρωματικό φυτό μας βοηθάει να διατηρήσουμε ευωδιαστά τα ρούχα στα συρτάρια και στις ντουλάπες μας? Λοιπόν, καθίστε όλοι και όλες κάτω. Νομίζω τώρα, Κατερίνα, είναι η σειρά σου. Για σήκω. Και επέλεξε ποιο φυτό βάζουμε στις ντουλάπες για να... Μπράβο! Το βρήκατε, παιδιά. Μπράβο, Κατερίνα, κατευθείαν. Ποιος άλλος λαός εκτός από τους Ελλήνες χρησιμοποιεί πολύ τη ρίγανη στη διατροφή του? Το ακούσατε αυτό? Μας ρωτάει. Ποιος άλλος λαός εκτός από εμάς τους Έλληνες χρησιμοποιεί τη ρίγανη στο φαγητό του? Ναι, ακριβώς. Οι Ιταλοί, επειδή είναι δίπλα μας, έτσι. Τι έχουνε? Είναι κοντά σε εμάς και έχουν παρόμοιο κλίμα, παρόμοιο έδαφος. Άρα και παρόμοια φυτά και παρόμοια ζώα. Πάμε παρακάτω. Η ρίγανη χρησιμοποιείται πολύ τόσο από τους Έλληνες όσο και από τους Ιταλούς. Μήπως μπορείτε να μου πείτε σε τι μπορεί να μας βοηθήσει το τσάι του βουνού? Λοιπόν, σε τι μπορεί να μας βοηθήσει? Για να δω ποια έχω ώρα να ακούσω. Κωνσταντίνε. Πάρα πολύ ωραία. Άλλο? Ναι. Κάποιες φορές, επειδή μας χαλαρώνει, μπορεί να μας βοηθήσει και στον πονοκέφαλο. Ναι. Στο βήχα. Στο βήχα, πολύ ωραία. Ναι. Στο βήχα. Στο βήχα. Το επικυρώσαμε, ναι. Στο βήχα. Μην τα λέμε τα ίδια, ρε παιδιά. Το είπαμε αυτό. Άλλο. Εγώ στο πυρετό. Στον πυρετό. Στον πυρετό δεν βοηθάει ιδιαίτερα από όσο ξέρω. Ναι. Στην βραχνιάδα. Ωραία. Και κάτι ακόμα. Κάτι ακόμα, ναι. Στο να μην αρρωσταίνουμε εύκολα. Μπράβο. Στο να μην αρρωσταίνουμε εύκολα. Ένα μας λείπει, αλλά θα μας το πει ο Πέπερ. Πέπερ. Το τσάι του βουνού μας βοηθάει στο να μην αρρωσταίνουμε συχνά, ενώ κάνει επίσης καλό στο στομάχι και στο βήχα. Ακόμη, μας βοηθάει να χαλαρώσουμε και να ηρεμήσουμε. Πού αναπτύσσεται το τσάι του βουνού? Εντάξει, εύκολο. Πού αναπτύσσεται, πού φυτρώνει το τσάι του βουνού. Το λέει και η λέξη. Μισό λεπτάκι. Ναι. Από πού αναπτύσσεται
Όχι από πού. Πού φυτρώνει, μας ρωτάει. Κάτσε, μιλάει τώρα η Νίκη. Μισό λεπτό. Στο βουνό. Παιδιά, γι' αυτό λέγεται τσάι του βουνού, του αρέσουν τα ψηλά υψόμετρα. Πέπερ. Α, περίμενε μας, πρέπει να το επιλέξουμε. Εσύ σηκώθηκες όμως, Παναγιώτη, πρέπει να σηκωθεί και κάποιος που δεν σηκώθηκε. Νομίζω δεν σηκώθηκες, έτσι. Έλα. Βέβαια. Ωραία, και έτσι βγήκαμε από το πρόγραμμα. Δεν πειράζει, ήταν ώρα να βγούμε. Τώρα θέλω να κλείσουμε με ένα παιχνίδι αρκετά δύσκολο, αλλά νομίζω το πιο διασκεδαστικό από όλα. Λοιπόν, θα χρειαστώ εθελόντρια την κυρία σας. Θα κλείσουμε τα μάτια. Βγάλτε όμως τα γυαλιά, καλού κακού. Όχι ακριβώς. Θα δείτε. Λοιπόν, τώρα την κυρία σας θα την κάνω τυφλή. Πώς? Θα της δέσω τα μάτια. Θα σας το φτιάξω μετά. Σας πονάω? Εντάξει. Θα της δέσω τα μάτια ώστε να μην βλέπει. Θα το βάλω εδώ, θα έρθω μπροστά τώρα να της το φτιάξω. Θα το βάλω έτσι διπλό. Έτσι καλύτερα. Βλέπετε? Βλέπετε? Όχι, όχι. Τέλεια. Θα της αφήσω τη μύτη ανοιχτή και τώρα είναι τυφλή. Την προσέχω πάρα πολύ, παιδιά. Την παίρνω από το χέρι έτσι, από τον νόμο και θα την οδηγήσω σε ένα φυτό. Προσεκτικά. Δεν βλέπει, το ξέρετε ότι δεν βλέπει τώρα, έτσι. Τώρα χαμηλώστε σιγά σιγά έτσι κούκου. Χαμηλώστε, πολύ ωραία. Και θα της δώσω να το μυρίσει και να το πιάσει και να το μαντέψει ποιο είναι μόνο από τη μυρωδιά και την αφή. Δεν θα της το μαρτυρήσετε, Και μπορείτε να το πιάσετε κιόλας. Εδώ ψηλά, δίπλα στη μύτη σας. Εδώ. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι τσάι του βουνού. Με το πρώτο χειροκρότημα. Χειροκρότημα. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα που το είδαμε, ποιο παιδί θέλει να γίνει... Κάτω. Πιο ήσυχος θα γίνει, το ξέρετε. Αυτός που σηκώνει το χέρι του. Λοιπόν... Θα πεις. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα θα βάλω το μαντίλι. Λοιπόν, επειδή τώρα θα την κάνω τυφλή, θέλω να κάνετε ησυχία για να μην αποσυντονίζετε και να μην τρομάζει. Εντάξει, θα στο φτιάξω μπροστά στα μάτια σου, μην ανησυχείς. Πρώτα θα στο δέσω. Εντάξει είσαι, δεν πονάς. Ωραία. Βλέπεις. Τέλεια. Τι θα κάνω τώρα, θα την πιάσω προσεκτικά από το χέρι. Έλα μαζί. Και θα την πάω σε ένα φυτό. Μπορείς να χαμηλώσεις σιγά σιγά κάτω. Κάτσεις να σου δώσω μπράβο. Λοιπόν, θα σου δώσω να μυρίσεις και να μου πεις τι είναι. Πιάστε. Με το πρώτο. Μπράβο, παιδιά, δυνατός είναι. Μπορείς να το βγάλεις. Λοιπόν, τώρα θέλω ένα αγόρι για να είμαστε και δίκαιοι και δίκες. Είσαι έτοιμος, Κωνσταντίνε? Για σηκώ. Περίμενε να πάρω ένα πανάκι. Παναγιώτη, συγγνώμη. Καλά, γιατί δεν με διόρθωσες που σου είπα, Κωνσταντίνε? Γιατί δεν με διόρθωσες, του λέω τώρα που τον είπα, Κωνσταντίνε. Τώρα το έμαθα τον λέει Παναγιώτη, το κατάλαβα. Λοιπόν, τώρα ησυχία γιατί θα τον κάνω τυφλό. Θα το διορθώσω, μην ανησυχείτε. Πρώτα το δένω και μετά θα έρθω εδώ. Όπα. Για να σε δω. Βλέπεις? Όχι. Τέλεια. Λοιπόν, τον Παναγιώτη τώρα θα τον μπερδέψω και λίγο. Θα του κάνω και 2-3 βούρες. Να μην θυμάται που είναι. Εντάξει, το. Και θα σε πάω εδώ σιγά. Μη φοβάσαι, δίπλα σου είμαι. Ένα βηματάκι λίγο πιο. Α, εντάξει.
Θες να έρθεις λίγο πιο μπροστά, εδώ. Πιο μπροστά. Μπράβο, ένα τσίκ, ένα βηματάκι. Ένα βηματάκι εδώ, κάτσε τώρα. Τέλεια. Λοιπόν, έτοιμος να μυρίσεις? Για να δούμε αν θα το βρει ο Παναγιώτης. Λοιπόν, μύρισε εδώ και πιάσε κιόλας αν θέλεις. Όχι! Περίμενε να σε βοηθήσουμε λίγο. Αυτό το φυτό το κάνουμε σακουλάκια, για πιάσε, και το βάζουμε στις ντουλάπες για να μυρίζουν τα ρούχα μας ωραία. Μήπως τώρα θυμάσαι? Ποιο είναι? Ναι. Για πες. Λεμόνι. Όχι λεμόνι. Λεβα. Να το πάρει το ποτάμι. Λεβάντα. Εντάξει, θα το θυμάσαι τώρα. Πώς το είπαμε? Λοιπόν, σιγά σιγά τελειώνουμε, οπότε ένα τελευταίο παιδί. Το πιο ήσυχο είπαμε. Λοιπόν, ξέρετε ότι μπορείτε, επειδή δεν θα προλάβουμε όλοι και όλοι, μπορείτε να φέρετε φυτάκι να το παίξετε αυτό το παιχνίδι και μια μέρα με τις κυρίους και τις κυρίες εδώ. Λοιπόν, τώρα ένα τελευταίο παιδί να πω. Πεις? Αχ, τώρα τα γυαλιά. Μπορείς να μου βγάλεις λίγο τα γυαλάκια? Πάρα πολύ ωραία. Τώρα τις βγάλαμε και τα γυαλιά, την κάνουμε και τυφλή, δεν θα βλέπει τελείως. Λοιπόν, γύρνα πλάτη, τίποτα δεν θα βλέπει. Το μόνο σίγουρο. Βλέπεις? Όχι. Λοιπόν, για να σε μπερδέψουμε και σένα λίγο. Πάρα πολύ ωραία. Να σε πάω ένα βηματάκι μπροστά ακόμα μικρό και κάτσε. Λοιπόν, για μύρισε. Θυμάσαι ένα φυτό που είπαμε μοιάζει με τη ρίγανη, αλλά είναι πιο λεμονάτο. Τι? Μας βοηθάει να θυμόμαστε. Μπράβο, χειροκρότημα, έλα. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα σιγά σιγά να τελειώσουμε για να προλάβουμε να κάνουμε και μετά άλλα τα σχολεία. Εντάξει, οπότε σιγά σιγά να μαζέψω και πριν λήξουμε το πρόγραμμα θα ήθελα να σας ρωτήσω αν σας άρεσε. Μας άρεσε! Παιδιά, και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πέρασα πάρα πολύ ωραία μαζί σας. Ελπίζω να μάθετε καινούργια πράγματα. Αν έχετε καμιά τελευταία ερώτηση ή θέλετε να πείτε κάτι, είναι η στιγμή για να το κάνετε, γιατί θα αποχαιρετιστούμε τώρα. Ναι? Παιδιά, μπορείς να πεις στο ρομπότ να μας δείξει πώς φαίνεται το περιστέρι? Αυτό η αλήθεια τώρα είναι. Για να μπορέσει το ρομπότ να το κάνει, θα έπρεπε να το είχαμε φορτώσει, να το είχαμε προγραμματίσει δηλαδή. Επειδή δεν το έχουμε προγραμματίσει αυτή την πληροφορία, δεν θα μπορέσει να το κάνει. Εντάξει? Ναι. Πες. Πώς έκανε? Το μεγάλο ξέχασα. Τώρα αυτή την ερώτηση θα μου την απαντήσει ο κύριος Κώστας πίσω. Πόσο έκανε το μικρό ρομπότ? 20.000. Μικρό πιο φθηνό. Άλλη ερώτηση για να το κλείνουμε σιγά σιγά, ναι. Θέλουμε πάρα πολύ να σας ξανάρθουμε, δεν ξέρουμε αν θα τα καταφέρουμε. Θα πρέπει να το ζητήσετε από το Δήμο, εντάξει. Το Δήμο Βοήου. Ποιο Δήμο? Το Δήμαρχο, εντάξει. Γράψτε ένα γράμμα στο Δήμαρχο. Να μας ζητήσετε και άλλη φορά. Ναι, Παρασκευή θες. Μπορείς να μην διάβασα το παιδί να μας απαντήσει? Μπορεί να γίνει αυτό, Κώστα, τώρα? Να πούμε γεια στον Πέπερ και να μας απαντήσει. Νομίζω σήμερα δεν μπορούμε να το κάνουμε. Γενικά, αν τον είχαμε προγραμματίσει, έχει αυτή τη δυνατότητα. Αλλά σήμερα, επειδή τον προγραμματίσαμε για αυτό το εργαστήριο που κάναμε σήμερα, δυστυχώς δεν μπορεί να το κάνει. Μπορούμε όμως να το χαιρετήσουμε εμείς. Να χαιρετηθούμε όλοι και όλες. Και παιδιά, σε αυτό το σημείο θα σας αποχαιρετήσουμε για να πάμε σιγά σιγά και στην άλλη τάξη και να έρθει πρώτο το νηπιαγωγείο. Εντάξει? Τι θα πούμε, Γεια σας παιδιά.